Παναγιώτατε, αξιότιμοι κύριοι Υπουργοί και Βουλευτές, σεβασμιότατοι ιεράρχες, εντιμολογιότατοι άρχοντες, συμπατριώτισσες και συμπατριώτες, αξιότιμες κυρίες, αξιότιμοι κύριοι, καλώς βρεθήκαμε. Ξεκινώντας την ιστορική αυτή αναδρομή, δεν μπορώ να μην σκεφτώ ότι έχουν συμπληρωθεί 31 χρόνια από το Εμβριακό Διήμερο, που διοργανώθηκε από το Σύλλογό μας τον Ιανουάριο του 1993. Ένα είναι σίγουρο. Κανείς από όσους είχαμε μαζευτεί τότε στο ξενοδοχείο Κάραβελ δεν περίμενε ότι θα φτάσουμε τόσο μακριά. Κι όμως είμαστε ακόμα εδώ. Η Ήμβρος είναι ακόμη εδώ και ανθεί και φέρει κι άλλο. Ποιοι είναι όμως αυτοί οι Ήμβροι που επιμένουν εδώ και 100 χρόνια να υπάρχουν ενάντια σε όλα τα προγνωστικά? Αν προσδιορίσουμε τις συνθήκες που δημιούργησαν την ιδιοπροσωπία μας και αν κατανοήσουμε καλύτερα τα βασικά συστατικά του εμβριακού χαρακτήρα, ίσως αυτό μας βοηθήσει να χαράξουμε και μια πιο σταθερή πορεία προς το μέλλον, που είναι ο στόχος μας σε αυτό το συνέδριο. Ώρα λοιπόν να ρωτήσουμε ποιος ήταν ο ιδιαίτερος πολιτισμικός χαρακτήρας των Ιμβρίων και ποιες ήταν οι ιδιαίτερες συνθήκες που δημιούργησαν αυτό το χαρακτήρα, ποια τα κοινωνικά και οικονομικά χαρακτηριστικά του νησιού μας το 1923. Κάποιες λέξεις κλειδιά θα μας βοηθήσουν σε αυτή την αναζήτηση. Στρατηγική γεωγραφική θέση, διαχρονική πολιτισμική συνέχεια, αυτάρκεια γεωργικών αγαθών, έντονη θρησκευτικότητα και ιδιαίτερη έμφαση στην ελληνική παιδεία. Ας τα δούμε λίγο πιο αναλυτικά. Διαχρονικά, η στρατηγική γεωγραφική θέση του νησιού στην είσοδο των στενών των Δαρδανελίων καθόρισε τη μοίρα του. Από την αρχαιότητα μέχρι και σήμερα, αποτέλεσε τη μοναδική αιτία που κάποια δύναμη, είτε αυτή λεγόταν αρχαία Αθήνα, είτε Ρώμη, είτε Βυζάντιο, Οθωμανική Αυτοκρατορία, είτε Τουρκία, ασχολήθηκε με το νησί και διεκδίκησε τον έλεγχό του. Όταν όμως αποκτούσαν τον έλεγχο, δεν ασχολούνταν ιδιαίτερα με τα εσωτερικά του νησιού. Επίσης, η γεωγραφία του ίδιου του νησιού είναι καθοριστική. Δεν έχει μεγάλους κόλπους, ούτε μεγάλη έκταση, ούτε και δυσπρόσιτα βουνά κατάλληλα για άμυνα. Δεν είχε ποτέ και κάποιο στόλο να το προστατεύσει. Όλα αυτά περιόριζαν τις επιλογές των κατοίκων στην εξής μία: τη διαπραγμάτευση με τον επίδοξο κατακτητή και την προσαρμογή στις νέες συνθήκες που αυτός επέβαλε. Αυτό αποτέλεσε διαχρονική εμπειρία ζωής. Ένα βίωμα που μεταφέρθηκε από γενεά σε γενεά, ώστε οι Ήμβροι να επιλέγουν πάντα τη μέση οδό. Αυτή που θα τους εξασφάλιζε την όσο το δυνατόν αδιατάρακτη συνέχεια του τρόπου του βίου, της θρησκείας και του πολιτισμού τους. Αυτή η στάση των Ιμβρίων προστάτεψε το νησί από μεγάλες αναταραχές και εξασφάλισε μία διαχρονική πολιτισμική συνέχεια. Έτσι, μέσα στους αιώνες, διατηρήθηκε σχεδόν αναλύωτος ο γεωργικός χαρακτήρας. Τα πανάρχια ήθη και έθιμα, η στέρεη κοινοτική δομή και η ορθόδοξη λατρεία. Σαν αποτέλεσμα, από την αρχαιότητα μέχρι τα μέσα του 20ου αιώνα, η Ήμβρος είχε πάντα ένα ομοιογενή ελληνικό πληθυσμό. Ακόμη και στη διάρκεια της Οθωμανικής περίοδου, οι Οθωμανοί περιορίζονται σε ελάχιστους διοικητικούς υπαλλήλους με τις οικογένειές τους και σε μία μικρή στρατιωτική φρουρά. Ένα άλλο χαρακτηριστικό της Ήμβρου είναι η αυτάρκεια σε όλα τα βασικά γεωργικά αγαθά, λόγω της ευφορίας των 3 κάμπων της και της αυθονίας των υδάτινων πηγών. Αυτό συμπληρώνεται από τους ισομεγέθης γεωργικούς κλήρους και την απουσία αριστοκρατών, αγάδων και μεγαλοαστικής τάξης. Η Ήμβρος στους χριστιανικούς χρόνους είχε έντονη θρησκευτικότητα. Ήταν ιδιαίτερα στενή η σχέση της με τις μονές του Αγίου Όρους, όπου υπήρχαν πολυάριθμοι Ήμβροι μοναχοί. Στην Ήμβρο υπήρχαν 4 γεωρίτικα μετόχια, 12 ενοριακοί ναοί και 260 εξοκλήσια. Ένα άλλο στοιχείο φυσικά είναι η παιδεία. Ήδη από τις αρχές του 19ου αιώνα, χάρη στις άοκνες προσπάθειες του Βαρθολομαίου Κουτλουμουσιανού, η παιδεία έχει αναχθεί σε μεγάλη αξία στην κοινωνία της Ήμβρου, παρά τον αγροτικό της χαρακτήρα. Η παροχή της ελληνικής παιδείας
αποτέλεσε βασικό μέλημα των Ιμβρίων τα τελευταία 200 χρόνια, μια προσπάθεια που στέφθηκε κάθε φορά με επιτυχία παρά τις μεγάλες οικονομικές και πολιτικές δυσκολίες. Συνοψίζοντας, το νησί είχε επάρκεια βασικών αγαθών, μια ομοιογενή κοινωνία που είχε ισχυρούς δεσμούς με τον τόπο, κοινές αξίες και πολιτισμό και ένα σταδιακά ανερχόμενο μορφωτικό επίπεδο. Αποτέλεσμα όλων αυτών, όπως μαρτυρούν διαχρονικά οι επισκέπτες του νησιού, ήταν η σχεδόν παντελής απουσία του εγκλήματος και η μοναδική αίσθηση γαλήνης και ευδαιμονίας. Αυτό είναι ένα μοτίβο που επαναλαμβάνεται πάντα από όλους τους επισκέπτες του νησιού διαχρονικά. Αυτή είναι λοιπόν η Ήμβρος που καταλαμβάνεται το 1912 από τον ελληνικό στόλο εξαγήμανος υπό τον υποπλοίαυχο Παντελή Χόρν. Η Ήμβρος το 1912 έχει 8.500 αμιγώς Έλληνες κατοίκους, 10 σχολεία, 20 εκπαιδευτικούς και υπέρ τους 1.000 μαθητές. Η δε Τένεδος 5.000 και πλέον κατοίκους, 2 σχολεία και 450 μαθητές. Είναι χαρακτηριστικά τα λόγια του Παντελή Χόρν, που περιγράφει την εμπειρία του από την Ήμβρο και τους Ιμβρίους. Με λίγα λόγια, εκεί ήταν η γη της επαγγελίας και εκεί είδα την πραγματική ευτυχία μέσα σε ανθρώπους άδολους που εννοούσαν να απολαύσουν όλα τα δώρα που τους έδωσε ο Θεός. Βέβαια, οι ανατροπές συνεχίστηκαν στον 20ο αιώνα, έτσι. Το 1915, κατά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, οι Ήμβρος και η Τένεδος καταλαμβάνονται από τους Άγγλους και χρησιμοποιούνται στην εκστρατεία της Καλύπολης ως αρχηγείο και βάση του συμμαχικού εκστρατευτικού σώματος. Οι συνέπειες της αποτυχημένης αυτής εκστρατείας, βλέπετε εδώ πέρα τη βάση των Εγγλέζων στον κέφαλο της Ήμβρου, ήταν καθοριστικές και μπορούμε να πούμε ότι καθόρισαν πραγματικά την μοίρα των δύο νησιών τα επόμενα χρόνια. Η μη συμμετοχή της Ελλάδας στην εκστρατεία της Καλύπολης, λόγω του εθνικού διχασμού, είχε αρνητικό αντίκτυπο στη μετέπειτα αντιμετώπιση της εκ μέρους των συμμάχων. Μέρος του λογαριασμού της Καλύπολης χρεώθηκε στους Έλληνες. Το γεγονός ότι η Ήμβρος αποτέλεσε βάση των συμμάχων δεν ξεχάστηκε ποτέ από τους Τούρκους και διεκδίκησαν την Ήμβρο πολύ αποφασιστικά και την Τένεδο στη Λοζάνη το 1923. Ακολούθησε βέβαια η υπογραφή της Συνθήκης των Σευρών, όπου η Ήμβρος εντάσσεται στην ελληνική επικράτεια στον ομό Λέσβου. Αλλά μετά η μεγάλη ανατροπή έρχεται βέβαια το 1923 με την υπογραφή της Συνθήκης της Λοζάνης, όπου η Ήμβρος και η Τένεδος αποδίδονται στην Τουρκία και οι νησιώτες εξαιρούνται της ανταλλαγής πληθυσμών. Το 1923 η Ήμβρος έχει 9.000 Έλληνες κατοίκους και κατοικούν σε 7 ιστορικά χωριά. Οι Ήμβροι, παρότι εκπροσωπήθηκαν στη Λοζάνη από τον Παναγιώτη Δημητριάδη και εξέφρασαν έντονες αντιρρήσεις στην προοπτική της ενσωμάτωσης τους στην Τουρκία, από τη στιγμή που αυτή κατέστη οριστική, κατέβαλαν κάθε προσπάθεια έτσι ώστε να προσαρμοστούν και πάλι στις νέες συνθήκες που διαμορφώθηκαν. Τώρα, οι συντάκτες της συνθήκης της Λοζάνης είχαν απόλυτη επίγνωση της αδικίας που συντελείται για τον πληθυσμό, τον αποκλειστικά ελληνικό πληθυσμό, οπότε φρόντισαν να δοθεί ένα ισχυρό καθεστώς τοπικής αυτοδιοίκησης υπέρ των γηγενών κατοίκων. Και αυτό καθορίστηκε με το άρθρο 14 της Συνθήκης της Λοζάνης. Τα νησιά Ήμβρο και Τένεδος, παραμένοντας υπό τουρκική κυριαρχία, θα απολαμβάνουν ειδικής διοικητικής οργάνωσης που θα αποτελείται από τοπικά στοιχεία και θα παρέχει κάθε εγγύηση για τον αυτόχθονα μη μουσουλμανικό πληθυσμό όσον αφορά την τοπική διοίκηση και την προστασία προσώπων και περιουσίας. Η τήρηση της τάξης θα διασφαλίζεται από αστυνομική δύναμη που θα στρατολογείται από τον τοπικό πληθυσμό, από την τοπική αυτοδιοίκηση που προβλέπεται παραπάνω και θα τεθεί υπό τις διαταγές της. Εννοείται υπήρχαν και ειδικές διατάξεις στις συνθήκες για τις μη μουσουλμανικές μειονότητες. Τα άρθρα 37-44 καλύπτουν όλα τα δικαιώματα του ανθρώπου, ζωής, ελευθερίας, θρησκείας, παιδείας και περιουσίας. Χωρίς να μακρηγορούμε, ξέρουμε όλοι τι ακολούθησε. Όλα αυτά αγνοήθηκαν και καταπατήθηκαν, με πρώτο και κυριότερο τη μη εφαρμογή του καθεστώτος αυτοδιοίκησης. Συγκεκριμένα, με την ψήφιση του νόμου 1151 περί τοπικής αυτοδιοίκησης των νήσων, το Ανταλάρ Κανονού, με τον οποίο αγνοούνται οι αυτοδιοικητικές ρυθμίσεις της Λοζάνης και απογορεύεται η διδασκαλία της ελληνικής γλώσσας. Ακολουθεί
κατά τη διάρκεια της γερμανικής κατοχής της Ελλάδας το 1942 η απαλωτρίωση και η κατεδάφιση, ολοσχερής κατεδάφιση των 4 αγιορείτικων μετοχίων της Ήμβρου. Στα απαλωτριωμένα κτήματα των μοναστηριών πραγματοποιείται ο πρώτος επικισμός το 1945 με έμβικους από την περιοχή του Πόντου. Στη συνέχεια, τα πράγματα αλλάζουν και πάλι με την ταυτόχρονη ένταξη της Ελλάδας και της Τουρκίας στο ΝΑΤΟ το 1952. Αυτό οδηγεί σε μια περίοδο ύφεσης. Επιτρέπεται και πάλι η ελληνική εκπαίδευση και ακολουθεί μια δεκαετής περίοδος πνευματικής και υλικής ακμής. Αυτό μπορούμε να πούμε ότι αυτή η περίοδος είναι η βάση για όλα όσα ακολούθησαν και μας έφεραν μέχρι σήμερα. Στην Ήμβρο η ελληνική παιδεία πλέον παρέχεται από ένα τριτάξιο γυμνάσιο, την ημιγυμνάσιο, την κεντρική σχολή, με 98 μαθητές και 6 δημοτικά σχολεία, με 700 μαθητές. Επίσης, εφαρμόζεται ένα πρωτοποριακό πρόγραμμα ίδρυσης νηπιαγωγείων στα χωριά. Έτσι, το 1960 η συντριπτική πλειοψηφία των παιδιών, σχεδόν το 15% του πληθυσμού, συμμετείχε στη βασική εκπαίδευση. Μάλιστα, το 12% των μαθητών φοιτούσε στο γυμνάσιο. Αν σκεφτούμε τώρα ότι για μια αγροτική οικογένεια είναι σημαντική οικονομική θυσία η απώλεια εργατικών χεριών στα σχολικά θρανία, τότε μπορούμε να καταλάβουμε την πραγματικά μεγάλη αξία που απέδιδαν στη μόρφωση των παιδιών τους οι αγρότες Ήμβροι. Οι πρωταγωνιστές της εκπαιδευτικής αυτής αναγέννησης υπήρξαν ταυτόχρονα και βασικοί συντελεστές του εμβληματικού περιοδικού Ήμβρος, που αποτελεί κυβωτό της Ιμβριακής ιστορίας και παράδοσης, συνέβαλαν επίσης στην ίδρυση αγροτικών συνεταιρισμών και συλλόγων. Δεν θα ήταν υπερβολή να πούμε ότι σε αυτή τη δεκαετία οφείλουμε την εξέλιξη και την επιτυχία των Ιμβρίων σε όλα τα μήκη και πλάτη της γης, αλλά και τη συστηματική καταγραφή όλων των ιστορικών και πολιτισμικών στοιχείων του Ιμβριακού πολιτισμού, η οποία συνεχίζεται μέχρι τις μέρες μας. Στην ίδια περίοδο, η εσωτερική μετανάστευση στην Κωνσταντινούπολη, αλλά και προς το εξωτερικό, φέρνει και την εισρωή εμβασμάτων στο νησί. Αυξάνεται το εμπόριο, η παραγωγή και οι εξαγωγές αγροτικών προϊόντων. Εμφανίζονται και οι πρώτοι παραθεριστές, κυρίως Έλληνες της Κωνσταντινούπολης. Έτσι, το 1962 η Ήμβρος έχει 5.800 κατοίκους, εκ των οποίων οι 5.500 Έλληνες και οι 290 Τούρκοι. Υπάρχουν άλλοι περίπου 2.000 Ήμβροι στην Κωνσταντινούπολη και κοντά 2.000 στη Διασπορά. Όλα μοιάζουν να βαίνουν καλώς. Τη γνωστή θλιβερή συνέχεια θα σας την αναπτύξει ο Παύλος Σταματίδης. Κλείνοντας, μία διαπίστωση. Μέσα στην τρικυμία του 20ου αιώνα, με τις διαδοχικές ανατροπές, εμείς οι Ήμβροι, ξεχασμένοι από τους πάντες, καταφύγαμε σε αυτά που μας χαρακτηρίζουν διαχρονικά. Στην πίστη στο Θεό, στη βαθιά μας παράδοση, στην ελληνική παιδεία και στον αθεράπευτο νόστο για την πατρίδα. Και στην ελπίδα που διδάσκει το γνωμικό, και αυτό θα περάσει. Και έτσι θα συνεχίσουμε. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα κρατήσουμε, αν μας επιτρέπετε, 2 σημεία από την ομιλία σας που αφορούν στην έντονη θρησκευτικότητα των νησιών, με τα μετόχια, με τα 260 αξοκλήσια και την παιδεία που αναφέρεται ότι ήταν η μεγάλη αξία παρά τον αγροτικό χαρακτήρα του τόπου. Και το αίσθημα γαλήνης, γιατί είπατε ότι το αίσθημα γαλήνης για όποιον επισκέπτεται τα 2 νησιά είναι διαχρονικό. Δεν αλλάζει ποτέ και είναι μία ίδια ρίζα σε όλο το πέρασμα των αιώνων. Είπατε ότι τη θλιβερή συνέχεια πραγματικά θα μας την αναλύσει ο κύριος Σταματίδης, γιατί μέχρι να έρθει το σκοτεινό 1964, με αφορμή τα αιματηρά γεγονότα στην Κύπρο, το τουρκικό κράτος έθεσε σε εφαρμογή το πρόγραμμα διάλυσης με σκοπό τον αφελληνισμό του νησιού. Τα ελληνικά σχολεία έκλεισαν, η καλλιεργήσιμη γη των Ελλήνων, αυτή που όλοι μόλις παρακολουθήσαμε στις φωτογραφίες που προβάλλονται, με τους άδολους ανθρώπους, όπως πολύ σωστά χαρακτηρίσατε, ερημώθηκαν. Δημιουργήθηκαν οι ανοιχτές φυλακές βαρυπινητών που τρομοκρατούσαν τους κατοίκους και ηλελετούσαν και μέσα σε 10 χρόνια ο ξεριζωμός ήταν πια γεγονός. Όλοι είχαν φύγει από τις πατρογονικές εστίες και ο στόχος είχε επιτευχθεί.
Για αυτά λοιπόν τα χρόνια, από το 1964 μέχρι το 1987, αλλά και το τώρα, τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν σήμερα οι εμβρυακές κοινότητες, θα μας μιλήσει ο κύριος Παύλος Σταματίδης, ο οποίος είναι ο πρόεδρος της Ένωσης, της Εμβρυακής Ένωσης, και τον καλώ να έρθει στο βήμα. Παρακαλώ, κύριε Σταματίδη. Να ρωτήσω λίγο κάτι. Παναγιώτατε, Άγιε Ήμρου και Τενέδου, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αγαπημένοι μου συμπατριώτες. Πριν αρχίσω την εισήγησή μου, θέλω να ευχαριστήσω τον Γιώργο τον Παθεοδόρου για ένα συγκεκριμένο λόγο. Ευχαριστώ. Και φυσικά και την κυρία Πορτοκάλη και το Σύλλογο Εμβρίων, αλλά επειδή δεν μπορούσα για κάποιο λόγο 2,5 μήνες να έρθω τώρα εδώ, να έχουμε επαφή, με τον Γιώργο μιλούσαμε όλη μέρα για κάθε θέμα και είχαμε άψογη συνεργασία. Θέλω να το καταθέσω, γιατί ήταν για μένα πολύ δύσκολο να λείπω από τα γεγονότα, είτε στην Ήμρο είτε εδώ. Τώρα που καθόμουν εκεί, παρακολουθούσα ένα γεγονός που υπάρχει. Οι 4 πρώτοι έχουμε γεννηθεί όλοι γύρω από το 64. 63, 64, 65. Τυχαίο? Δεν ξέρω. Το έτος, λοιπόν, το έτος 1964 αποτέλεσε ένα σημείο καμπής για την ιστορία της Ήμρου. Εκείνη τη χρονιά η τουρκική κυβέρνηση έθεσε σε εφαρμογή το πρόγραμμα διάλυσης ή εριτμέ προγραμμού, όπως το λένε. Μια σειρά μέτρων που στόχευαν στον αφελινισμό των νησιών της Ήμρου και της Τενέδου, παραβιάζοντας τη συνθήκη της Λοζάνης. Αυτό το πρόγραμμα επηρέασε βαθύτατα τη ζωή των Ελλήνων κατοίκων, οδηγώντας τους σε μια πορεία αναγκαστικής μετανάστευσης και πολιτισμικής συρρίκνωσης. Σύμφωνα με την απόφαση υπαριθμών 35 της 27ης Μαΐου 1964, το πρόγραμμα διάλυσης προέβλεπε μεταξύ άλλων την απαλωτρίωση των 90% των καλλιεργήσιμων εδαφών της Ήμρου, μια κίνηση που καταδίκασε την τοπική οικονομία σε παρακμή. Οι άνθρωποι που για γενιές καλλιεργούσαν τα χωράφια τους, είδαν τη γη τους να παραδίδεται σε Τούρκους επίκους από τα βάθη της Ανατολίας. Αυτοί οι συνοικισμοί ενισχύθηκαν περαιτέρω από το κράτος, με αποτέλεσμα η σύνθεση του πολιτισμού της Ήμρου να αλλάξει δραματικά. Η κατασκευή ενός τεχνητού υδατοφράχτη οδήγησε στην καταστροφή του μεγαλύτερου ελαιώνα στο χωριό Άη Θόδωρη. Μια καταστροφή η οποία έπληξε και την οικονομία και την πολιτισμική κληρονομιά του τόπου. Η ίδρυση των αγροτικών φυλακών στο Σχοινούδι έφερε το φόβο και την ανασφάλεια, αφού οι βαρυπινίτες επιδόθηκαν σε εγκληματικές δραστηριότητες εις βάρος των Ελλήνων κατοίκων με την ανοχή των τουρκικών αρχών. Τα μέτρα αυτά αποτελούσαν απλώς την αρχή μιας σειράς ενεργειών που αποσκοπούσαν στην απομάκρυνση των Ελλήνων από το νησί. Το πρόγραμμα διάλυσης περιλάμβανε συνολικά 27 άρθρα, τα οποία συνοψίζονται σε 5 βασικές κατευθυντήριες γραμμές. Η απαλωτρίωση της γης, η κατάργηση της διδασκαλίας ελληνικής γλώσσας, η επιβολή αυστηρών περιορισμών στις μετακινήσεις, η προσεκτική επιλογή των δημοσίων υπαλλήλων και η εφαρμογή μέτρων που ενίσχυσαν τη δημιουργία νέων τουρκικών οικισμών. Ειδικά η κατάργηση της ελληνικής γλώσσας στα σχολεία είχε σημαντικό αντίκτυπο. Οι Έλληνες μαθητές βρέθηκαν ξαφνικά χωρίς σχολεία, καθώς τα μειονοτικά εκπαιδευτικά ιδρύματα είτε έκλεισαν
είτε υποβιβάστηκαν και μετά έκλεισαν σε τέτοιο βαθμό που δεν μπορούσαν πλέον να λειτουργήσουν. Η νέα πραγματικότητα ήταν αποθαρρυντική. Οι γονείς έβλεπαν τα παιδιά τους να χάνουν την επαφή με τη γλώσσα και τις παραδόσεις τους, κάτι που επιτάχυνε την πολιτιστική και εθνική αποξένωση. Θα μου επιτρέψετε μία παρένθεση. Από το 1964 μέχρι το 1976 όμως, τα εμβριοτόπουλα διδάσκονταν ελληνικά. Και διδάσκονταν από τους περισσότερους δασκάλους που είχαν μείνει στην Ύβρο, Έλληνες δασκάλους, και τα οποία διδάσκανε στα κρυφά σχολιά, τα οποία ήταν στα σπίτια τους. Τα έχουμε πει και τα έχουμε αποδείξει περίτρανα. Τελευταία πέθανε μία δασκάλα, η κυρία Χατζούδη, όπως ήταν και ο άντρας της, η οποία υπηρέτησε για 12 χρόνια στα σχολεία αυτά και στα κρυφά σχολιά. Η προσεκτική επιλογή των δημοσίων υπαλλήλων αποτέλεσε ακόμα ένα στοιχείο της στρατηγικής αφομοίωσης, καθώς οι θέσεις εξουσίας και διοίκηση στο νησί ανατέθηκαν σε άτομα που ήταν πιστά στην πολιτική του κράτους. Το 1975 η τουρκική κυβέρνηση αποφάσισε να αναθεωρήσει και να ενισχύσει το πρόγραμμα διάλυσης, υιοθετώντας νέες μεθοδολογίες που εστίαζαν στην οριστική εξόντωση της εμπορικής και οικονομικής δραστηριότητας των Ελλήνων. Μεταξύ των νέων μέτρων περιλαμβάνονταν η ίδρυση αγροκτήματος τουρκικών κρατικών συμφερόντων στην Ύβρο, με σκοπό να παράσχει νέες ευκαιρίες απασχόλησης στους Τούρκους επίκους και να ενισχύσει την παραμονή τους στο νησί. Σημαντική επίσης ήταν η προσπάθεια για την εξόντωση της ελληνικής εμπορικής τάξης. Οι Έλληνες έμποροι και επιχειρηματίες που τότε αντιστέκονται στις δυσμενείς συνθήκες βρέθηκαν αντιμέτωποι με νέους φορολογικούς και γραφειοκρατικούς περιορισμούς που καθιστούσαν αδύνατη τη συνέχιση των δραστηριοτήτων τους. Τα μέτρα αυτά είχαν στόχο να εξαλείψουν κάθε οικονομική επιρροή που μπορούσε να διατηρήσει η ελληνική κοινότητα. Όλα αυτά τα μέτρα που εφαρμόστηκαν μέσα στο πρόγραμμα διάλυσης οδήγησαν σε δραματική μείωση του ελληνικού πληθυσμού. Ένα παγκόσμιο φαινόμενο. Από το 1964 μέχρι το 1985 περίπου, σε 20 χρόνια, έχουμε πλήρη αντιστροφή του πληθυσμού. Από εκεί που ήταν περίπου 7.000 Έλληνες και 200 Τούρκοι, τώρα έχουμε το ακριβώς αντίθετο. Και παρακολουθήστε, σας παρακαλώ, 2-3 νούμερα. Το 1915 πλησιάζουμε τους 9.000. Το 2005 έχουν μείνει 167, εκεί με και το κίτρινο. Και τελευταία, ό του θαύματος, είμαστε 550 άτομα. Όλα αυτά τα μέτρα που εφαρμόστηκαν το 1974 με την τουρκική εισβολή στην Κύπρο, το 1974 με την τουρκική εισβολή στην Κύπρο, η κατάσταση επιδεινώθηκε ακόμα περισσότερο. Οι Έλληνες στη Σύβρο και τη Στενέδο υπέστησαν διώξεις και καταστροφές με αποκορύφωμα την πλήρη εκένωση του χωριού Κάστρο. Η τρομοκρατία, οι επιθέσεις, η βία που ασκήθηκαν κατά των Ελλήνων έφεραν το τελευταίο κύμα μετανάστευσης. Από τους περίπου 6.500 Ιμβρίους που ζούσαν στο νησί, πριν από την εφαρμογή του προγράμματος, ελάχιστοι έμειναν και κατοικούν εκεί στις αρχές της δεκαετίας του 1980. Οι περισσότεροι βρήκαν καταφύγιο στην Ελλάδα, ενώ άλλοι σκορπίστηκαν σε όλο τον κόσμο, από την Ευρώπη έως την Αμερική, την Αφρική και την Οκεανία. Η φυγή των Ιμβρίων το 1974. Το 1964, έως το 1987, οπότε ξεκίνησε δειλά η επιστροφή στο νησί, δεν ήταν απλώς μια αναγκαστική πράξη μετανάστευσης. Ήταν το αποτέλεσμα ενός καλά οργανωμένου προγράμματος, το οποίο είχε σαν στόχο εξάλειψη κάθε ίχνους της ελληνικής παρουσίας στα δύο νησιά. Παρά τις δυσκολίες και τις αντιξοότητες, η ελληνική κοινότητα της Σύμβρου αντιστάθηκε με αξιοπρέπεια. Οι Ήμβριοι, όπου και αν βρέθηκαν, συνέχισαν να διατηρούν την ταυτότητά τους
και να αγωνίζονται για την επιβίωση του ελληνικού πολιτισμού τους. Τα σωματεία μας κράτησαν άσβεστη τη φλόγα για επιστροφή στην Ύβρο και συνεχίζουν να δίνουν ένα σκληρό και ανυποχώρητο αγώνα για τα δίκαια της Ύβρου. Αυτό που πρέπει να μείνει στη μνήμη μας, κυρίως το 67-68, τότε που αρχίζουν να νιώθουν οι Ύβροι στο πετσί τους τα μέτρα του προγράμματος διαλύσεως, είναι η επιτακτική ανάγκη όλων των Υμβρίων να εγκαταλείψουν το νησί και σε όλα τα υπομνήματα προς το ελληνικό κράτος που κάνει οι φορείς των Υμβρίων, το μόνο αίτημα ήταν «πάρτε μας από εδώ». Το δεύτερο που θέλω να σας μείνει, η αγωνία και ο φόβος και η ανησυχία εκείνα τα χρόνια συνοψίζεται στην αλληλογραφία μεταξύ δύο πολύ σημαντικών προσωπικότητων της Ύβρου. Το αημνίστου Αρχιεπισκόπου Νοτιού και Βορείου Αμερικής Ιακώβου και το αημνίστου δασκάλου μας Λάζαρου Λαζαρίδη. Ο πρώτος να επιμένει στο ότι οι Ύβροι θα έπρεπε να παραμείνουν στο νησί παρά τις αντιξοότητες, έχοντας ως λάβαρο την ελπίδα, και ο δεύτερος να απαντά χαρακτηριστικά. Νησιώτες χωρίς θάλασσα, γεωργοί χωρίς χωράφια και τσομπάνιδες χωρίς πιθαμή γης για βοσκοτόποι, Έλληνες χωρίς ελληνικά και χριστιανοί περιορισμένοι στους 4 τοίχους των κοινοτικών μας μονάχα εκκλησιών μέσα στα χωριά μας. Αγαπητοί συμπατριώτες, εκλεκτοί, προσκεκλημένοι, Παναγιώτατε, ήρθε ο καιρός να σταματήσει η εφαρμογή του προγράμματος διάλυσης. Φτάνουν οι αδικίες που έγιναν σε βάρος μας. Αν η Τουρκία θέλει να βοηθήσει, ξέρει τι πρέπει να κάνει και να τα εφαρμόσει. Περνάω στη δεύτερη ενότητα που μου έχει ανατηθεί να αναπτύξω. Είναι τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν σήμερα οι υμβριακές κοινότητες. Και ουσιαστικά είναι απόρρια έμεσα ή άμεσα του προγράμματος διαλύσεως. Οι Ύμβροι, μετά τις ιστορικές δυσκολίες και τις προσπάθειες επιβίωσης, εξακολουθούν να αντιμετωπίζουν σοβαρά προβλήματα που επηρεάζουν την καθημερινή τους ζωή και τα δικαιώματά τους. Τα ζητήματα αυτά, αν και διαχρονικά, παραμένουν ανεπίλητα και απαιτούν άμεση και ουσιαστική παρέμβαση από την τουρκική πολιτεία. Ένα από τα βασικότερα αιτήματα των Υμβρίων είναι η άμεση και αποτελεσματική αναγνώριση των κληρονομικών τους δικαιωμάτων ανεξαρτήτου υπηκοότητας. Η κληρονομιά των Υμβρίων που εκτείνεται από γενιά σε γενιά αποτελεί θεμελιώδες στοιχείο της σύνδεσής τους με τον τόπο τους. Ωστόσο, τα δικαιώματα αυτά αμφισβητούνται, καθώς η τουρκική νομοθεσία επιβάλλει περιορισμούς στους μη Τούρκους επικόους, δυσχεραίνοντας την απόκτηση και διατήρηση των περιουσιακών του στοιχείων. Με απλά λόγια, το παιδί μου δεν μπορεί να κληρονομήσει τον πατέρα του. Συναφές είναι το αίτημα για την απόδοση της τουρκικής υπηκοότητας στους γενείς κατοίκους των νησιών και στους απογόνους τους. Οι Ύμβροι, οι οποίοι αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν τα πατρογονικά τους εδάφη, βρέθηκαν χωρίς την τουρκική υπηκότητα, γεγονός που τους αποκλείει από βασικά δικαιώματα και τους αποξενώνει από τον τόπο τους. Η απόδοση της υπηκότητας θα αποτελούσε σημαντικό βήμα για την αποκατάσταση της σύνδεσης των Υμβρίων με την πατρίδα τους και θα διευκόλυνε την επιστροφή τους στο νησί. Επιπλέον, είναι επιτακτική ανάγκη για την απόδοση στους αρχικούς ιδιοκτήτες τους, εφόσον τα ακίνητα αυτά δεν χρησιμοποιούνται για κοινοφελείς σκοπούς. Συγγνώμη, μπέρδεψα τις σελίδες. Επιπλέον, είναι επιτακτική ανάγκη για την απόκτηση των ακινήτων που απολυτριώθηκαν από τις τουρκικές αρχές στους αρχικούς ιδιοκτήτες, εφόσον τα ακίνητα αυτά δεν χρησιμοποιούνται για κοινοφελείς σκοπούς. Σήμερα, πολλά από αυτά τα ακίνητα παραμένουν
ανεκμετάλλευτα και χρησιμοποιούνται για σκοπούς που δεν εξυπηρετούν το κοινό καλό. Η επιστροφή των ακινήτων στους νόμιμους ιδιοκτήτες τους θα αποτελούσε πράξη δικαιοσύνης και αποκατάσταση των αδικιών του παρελθόντος. Ένα άλλο σημαντικό πρόβλημα, ζήτημα το οποίο δεν έχει διευθετηθεί, είναι η αναστολή της διαδικασίας καταγραφής του κτηματολογίου, ώστε να δοθεί χρόνος για την αποκατάσταση των αδικιών που οδήγησαν σε δημεύσεις περιουσιών. Η αναστολή της διαδικασίας αυτής θα επιτρέψει την εκ νέου αξιολόγηση των περιπτώσεων και την αποκατάσταση των περιουσιακών δικαιωμάτων. Σημειωτέων, συγγνώμη, δεν προχωράει αυτό. Έχουμε μείνει στα προηγούμενα. Ναι. Παρακαλώ εντάξει. να περάσουμε στα επόμενα. Έχουμε πει για τις απολωτριώσεις. Εσείς σωστά τα έχετε πει για να σας βοηθήσουμε. Σημειωτέων πως η πώληση πρέπει να σημειωθεί το εξής. Η πώληση της αναπομείνασης περιουσίας λαμβάνει τα τελευταία χρόνια ανησυχητικές διαστάσεις. Έχει... Εντάξει. Αν και πολλοί επιλέγουν να πουλήσουν τα πατρικά τους ακίνητα, γεγονός που απειλεί τη διατήρηση της ιστορικής και πολιτιστικής ταυτότητας των Ιμβρίων. Αν και το χρηματικό όφελος είναι σημαντικό, η συναισθηματική και ουσιαστική αξία αυτών των περιουσιών είναι ανεκτήμητη. Η πατρίδα δεν πωλείται. Επαναλαμβάνω, η πατρίδα δεν πωλείται. Και κάθε πώληση σπιτιού αποκόπτει τους δεσμούς με την Ύβρο, καθιστώντας την επιστροφή όλο και πιο δύσκολη. Η μεσητεία, είτε επίσημη είτε άτυπη, έχει εξελιχθεί σε κερδοφόρα δραστηριότητα, αλλά οφείλουμε να υψώσουμε τον πατριωτισμό μας πάνω από τα οικονομικά κίνητρα. Μια εναλλακτική λύση για όσους δεν μπορούν να διατηρήσουν την περιουσία τους είναι η ένταξη σε συνεταιρισμούς. Σε καμιά περίπτωση δεν πρέπει να συνεχιστεί η πώληση της πατρικής οικίας, κυρίως γιατί αν συμβεί αυτό θα σταματήσουμε να υφιστάμεθα ως Ιμβριακή κοινότητα. Η σύνδεση της Ύμρου και της Τενέδου με τον ελλαδικό χώρο αποτελεί επίσης μια ζωτική ανάγκη για τους Ιμβρίους. Μια σταθερή και επαρκής ακτοπλοϊκή σύνδεση θα διευκόλυνε την επιστροφή των Ιμβρίων στο νησί τους, θα ενίσχυε τις οικονομικές και πολιτιστικές σχέσεις μεταξύ των δύο πλευρών και θα επέτρεπε στο νησί να βγει από την απομόνωση. Η Ύβρος είναι νησί με παγκόσμιος κλάσης φυσικό κάλος. Δυστυχώς όμως δεν έχει ληφθεί κανένα μέτρο για την διατήρηση του φυσικού και πολιτιστικού πλούτου. Αντίθετα, έχουν γίνει εκτεταμένοι αποχαρακτηρισμοί προστατευόμενων ζωνών και στα περισσότερα ελληνικά χωριά απειλείται καθιέρωση νέου πολυδομικού σχεδίου των παραδοσιακών οικισμών. Συνοψίζοντας, τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν σήμερα οι Ύμβροι είναι πολυδιάστατα και απαιτούν συντονισμένες προσπάθειες για την επίλυσή τους. Η αναγνώριση των κληρονομικών δικαιωμάτων, η απόδοση τουρκικής υπηκότητας, η αποκατάσταση των περιουσιών, η ακτοπλοϊκή σύνδεση, η διατήρηση και τη διατήρηση του φυσικού κάλους είναι κρίσιμα ζητήματα. Κυρίες και κύριοι, όπως και αν έρθουν τα πράγματα, εμείς θα είμαστε εκεί, στη μονάκριβη, ιδιαίτερη πατρίδα μας, την Ύβρο. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και επειδή οι αριθμοί λένε πάντα την αλήθεια, θα ήθελα να κρατήσουμε τα στοιχεία τα οποία μας παραθέσατε για την αντιστροφή του πληθυσμού την τελευταία 20ετία. Ξεκίνησαν όλα με 7.000 Έλληνες και 200 Τούρκους, το 1915 9.000 Έλληνες, το 2005 μόλις 167, για να φτάσουμε σήμερα να μετρούμε 550. Και είπατε και κάτι πάρα πολύ σωστό επίσης, ότι πρέπει να βγει η Ύμβρος από την απομόνωση. Και σε αυτό χρειάζεται ένα λιθαράκι από όλους μας. Ένα τεράστιο λιθαράκι, μεγάλο από τον Παναγιώτατο, το οποίο βάζει καθημερινά με την αγάπη του και την προσήλωσή του, και ένα μικρό λιθαράκι από τον καθένα μας,
όπως μπορεί. Σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, θα ήθελα να καλέσω τον κύριο Πάρη Ασανάκη, ο οποίος είναι τέος πρόεδρος του Συλλόγου Ιμβρίων, νομικός σύμβουλος του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Ο Σύλλογος Ιμβρίων, τον οποίο και ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση, ιδρύθηκε το 1945 από Ίμβριους πρόσφυγες στην Ελλάδα, έχει βραβευτεί από την Ακαδημία Αθηνών και αριθμεί 5.000 μέλη. Πολυσχηδείς δράσεις και για όλες σας αξίζουν συγχαρητήρια, από τη χάραξη της πολιτικής μέχρι και την προβολή του πολιτισμού της Ίμβρου. Σας ευχαριστούμε όλοι πολύ. Παρακαλώ. Παναγιώτατε, σεβαστοί ιεράρχες, φίλες και φίλοι της Ίμβρου και της Τενέδου, αγαπητοί συμπατριώτες, αγαπητές συμπατριώτισσες. Καλούμε να αναφερθώ στις προσπάθειες 20 και πλέον ετών για την προβολή και ανάδειξη του Ιμβριακού μέσω της κοινωνίας και διπλωματίας των πολιτών, τόσο σε διεθνές επίπεδο όσο και εντός της Ελλάδος και της Τουρκίας. Στην παρακαταθήκη που αφήνει η γενιά μας την επόμενη, αλλά και στις προκλήσεις του μέλλοντος. Τα πέτρινα χρόνια των δεκαετιών 1960-1980 τα διαδέχεται η βελτίωση των ελληνοτουρκικών σχέσεων, την οποία σηματοδοτεί η Συμφωνία του Νταβός του 1988. Η βελτίωση αυτή προσλαμβάνει πιο μόνιμα χαρακτηριστικά με τη διπλωματία των σεισμών και τη Σύνοδο Κορυφής του Ελσίνκι του 1999, όπου η Ελλάδα παίζει καθοριστικό ρόλο στην έναρξη των ενταξιακών διαπραγματεύσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Τουρκία. Ένα χρόνο πριν την επίσημη έναρξη των διαπραγματεύσεων, το 2003, μια ομάδα μελών του Συλλόγου μας αναλαμβάνει την πρωτοβουλία να εντάξει το εμβριακό ζήτημα στο μηχανισμό ελέγχου συμμόρφωσης της Τουρκίας με τα κριτήρια της Κοπενχάγης, όπως αποκαλούνταν τα πολιτικά κριτήρια συμμόρφωσης με το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Ο τότε πρόεδρος Μιχάλης Μαυρόπουλος περιβάλλει με εμπιστοσύνη το εγχείρημα και υπογράφει την πρώτη επιστολή προς τον Επίτροπο Αρμόδιο για τη Διεύρυνση, Γκιούντερ Φαχόγγεν. Από τα πρώτα της βήματα εξάλλου, η ομάδα αυτή, η Συντονιστική Επιτροπή Ιμβρίων, ΙΣΕΗ, όπως είχε επικρατήσει να αποκαλείται, εξουσιοδοτημένη παράλληλα από το σύνολο των εν ενεργεία εμβριακών και τενεδιακών σωματείων της Ελλάδας και του εξωτερικού, ενημερώνει τακτικά τον Παναγιώτατο και το επιτελείο του, μοιράζεται μαζί του τις ανησυχίες, τους προβληματισμούς και τους οραματισμούς της και γίνεται συχνά δέκτης της στήριξης και της ευαρέσκειάς του. Ως απόρρια των ενεργειών αυτών, κλιμάκιο της Κομισιόν επισκέπτεται την Ίμβρο το Μάιο του 2004. Η κατάσταση της ελληνοορθόδοξης μειονότητας της Ίμβρου και της Τενέδου καθιερώνεται έκτοτε ως ορόσημο, επί του οποίου τοποθετείται η Ευρωπαϊκή Επιτροπή ανελιπώς σε κάθε ετήσια έκθεσή της για την Τουρκία από το 2004 μέχρι σήμερα. Ακολουθεί το ψήφισμα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου της 15ης Δεκεμβρίου 2004, το οποίο έκανε με τη σειρά του χωριστή μνήα στην Ίμβρο και από το 2006 και μετά και στην Τένεδο, ελέγχοντας επίσης σε ετήσια βάση την κατάσταση της ελληνοορθόδοξης μειονότητας των νησιών, καθώς και πληθώρα άλλων αποφάσεων, ψηφισμάτων και πράξεων διεθνών οργάνων που θέτουν στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος το Ιμβριακό. Η θέση που υποστηρίχθηκε με συνέπεια προς όλους ανεξαιρέτως τους συνομιλητές μας ήταν ότι η Ίμβρος μπορεί να αποτελέσει ένα εργαστήρι θετικών πρακτικών για την ειρηνική και αρμονική συνύπαρξη της διαφορετικότητας, μια γέφυρα φιλίας, αλληλογνωριμίας και αλληλοεκτίμησης μεταξύ των δύο λαών, των δύο θρησκειών και πολιτισμών. Εμπνευσμένη από τη θέση αυτή, η αείμνηστη Έλσα Παπαδημητρίου ξεκινά στις 29 Απριλίου 2005 τη διαδικασία στην Κοινοβουλευτική Συνέλευση του Συμβουλίου της Ευρώπης στο Στρασβούργο για την υιοθέτηση ψηφίσματος για την Ίμβρο και την Τένεδο. Μετά από προσπάθειες 2 ετών, με κατάληξη την αυτοψία στα δύο νησιά το Πάσχα του 2008, ο Ελβετός βουλευτής Ανδρέας Γκρός υπέβαλε την τελική του εισήγηση, η οποία υιοθετήθηκε από την Ολομέλεια της Κοινοβουλευτικής Συνέλευσης στις 27 Ιουνίου 2008 με το υπαριθμό 1625 ψήφισμα, το οποίο μάλιστα υιοθετήθηκε και με τουρκικές ψήφους, το οποίο αποτελεί τον οδικό χάρτη για την επιβίωση του ελληνικού στοιχείου, προτείνοντας συνοπτικά τα ακόλουθα μέτρα. Άνοιγμα σχολείου στην Ίμβρο, απόδοση απαλωτριωμένων εκτάσεων,
απόδοση κοινοτικών ακινήτων, αποκατάσταση δημευμένων ιδρυμάτων, λεγόμενων μασμπούτ, απόδοση ατομικών περιουσιών που δημεύθηκαν μέσω του κτηματολογίου, αναγνώριση των κληρονομικών δικαιωμάτων των Ελλήνων και άλλων μη Τούρκων υπηκών, άμεση απόδοση της τουρκικής υπηκότητας σε όσους την απόλεσαν και στους απογόνους τους, αποκατάσταση και διατήρηση του φυσικού και πολιτιστικού πλούτου του νησιού, βελτίωση βασικών υποδομών και συνθηκών διαβίωσης, ακτοπλοϊκή σύνδεση Ήμβρου με Τένεδο και με την Ελλάδα. Αν παρατηρήσατε, είναι σχεδόν όλα όσα ανέπτυξε προηγουμένως ο Παύλος σαν αιτήματα των Ιμβρίων που κυριαρχούσαν εκείνη την εποχή και κάποια βέβαια από αυτά εξακολουθούν να εκκρεμούν μέχρι και σήμερα. Η υιοθέτηση του ψηφίσματος και η πρώτη πρόσκληση που λάβαμε από ανώτατους Τούρκους αξιωματούχους για συνάντηση στην Άγκυρα σηματοδότησαν την έναρξη ενός πολυεπίπεδου διαλόγου και με τις τουρκικές αρχές, που εξέπεμψε σαφώς θετικά πολιτικά μηνύματα και συνέβαλε καθοριστικά στην επίτευξη του μικρού θαύματος, όπως χαρακτηρίστηκε επανειλημμένα το φαινόμενο της επιστροφής των Ιμβρίων στην ιδιαίτερη πατρίδα τους. Οι στοχεύσεις, οι προσεγγίσεις και η μεθοδολογία της ΣΕΗ θα μεταξελιχθούν σύντομα υπό το κράτος των θεαματικών αποτελεσμάτων που αποφέρουν σε κοινό σχέδιο δράσης και κοινό όραμα του Συλλόγου Ιμβρίων και της Ιμβριακής Ένωσης Μακεδονίας Θράκης. Και από το 2007-2008, ιδρυτικά στελέχη και συνεργάτες της αναλαμβάνουν να τα υλοποιήσουν ως μέλη πλέον της διοίκησης των δύο μεγαλύτερων Ιμβριακών σωματείων, συγγνώμη, αλλά κάτι δεν πάει καλά με την εναλλαγή των... Εδώ. Έλεγα λοιπόν ότι οι ιδρυτικά στελέχη και συνεργάτες της ΕΗ αναλαμβάνουν να υλοποιήσουν ως μέλη πλέον της διοίκησης των δύο μεγαλύτερων Ιμβριακών σωματείων με την ενθάρρυνση πάντοτε και την πνευματική καθοδήγηση του Οικουμενικού Πατριάρχη. Από το 2016 εξάλλου, ο Σύλλογος Ιμβρίων έλαβε ειδικό συμβουλευτικό καθεστώς από το Οικονομικό και Κοινωνικό Συμβούλιο του ΟΗΕ, το λεγόμενο ΕΚΟΣΟΚ, με τη συμμετοχή και μελών της νεολαίας της Θεσσαλονίκης. Η νεολαία του Συλλόγου μας έχει ήδη αναλάβει πρωταγωνιστικό ρόλο στην εκπροσώπηση των Ιμβρίων ενώπιον διεθνών οργανισμών. Όλα όσα επιτεύχθηκαν με κόπους και θυσίες την τελευταία 20ετία αποτελούν την παρακαταθήκη για την επόμενη γενιά των Ιμβρίων, τόσο εντός όσο και εκτός του νησιού. Η διατήρηση και επαύξησή τους συνιστά παράλληλα τη μεγάλη πρόκληση για το μέλλον. Όσον αφορά καταρχήν το διαπραγματευτικό κεκτημένο, είναι γεγονός ότι οι γεωπολιτικές συνθήκες έχουν διαφοροποιηθεί αισθητά από τότε που ξεκίνησαν οι πρωτοβουλίες μας. Σημαντική ειδοποιώ διαφορά αποτελεί το γεγονός ότι ο ευρωπαϊκός προσανατολισμός της Τουρκίας, αν μη τι άλλο, δεν έχει πλέον τον ίδιο δυναμισμό. Το αίτημα, ωστόσο, της κατοχύρωσης των δικαιωμάτων των Ιμβρίων, μειωνοτικών και ατομικών, έχει παγιωθεί και μάλιστα πέρα και πάνω από την αρχή της αμοιβαιότητας. Όχι ως διμερές ζήτημα, αλλά ως ζήτημα εφαρμογής δεσμευτικών για την Τουρκία διεθνών συμβάσεων και του ευρωπαϊκού κεκτημένου. Αυτό έχει γίνει στις καταγραφές των οργάνων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, υποψήφιο μέλος της οποίας εξακολουθεί ακόμη και σήμερα να είναι η Τουρκία, σε εκείνες των οργάνων του Συμβουλίου της Ευρώπης, του οποίου η Τουρκία αποτελεί πλήρες μέλος, αλλά και στη συνείδηση της τουρκικής κοινωνίας, χάρη στο πλήθος των άρθρων, βιβλίων, ταινιών που είδαν το φως δημοσιότητας, χάρη σε πρωτόγνωρες και αξιοθαύμαστες πρωτοβουλίες επώνυμων όσο και ανώνυμων Τούρκων συμπολιτών μας. Είναι χαρακτηριστικό ότι στο πρόσφατο ξέσπασμα μιας έντονης ρητορικής μίσους που υποκινείται από συγκεκριμένα κέντρα εδώ και ένα χρόνο, που επικεντρώνεται στον ίδιο τον Παναγιώτατο και στην προσπάθεια των εκπατρισμένων Ιμβρίων να επιστρέψουν στην πατρίδα τους, οι πρώτοι που αντέδρασαν με λόγια αλλά κυρίως με έργα ήταν Τούρκοι συμπολίτες μας. Η διαρκής παρακολούθηση και η προσαρμογή στις εξελίξεις, η εξωστρέφεια μέσα από τη συμμετοχή στον κοινωνικό διάλογο, η ευαισθητοποίηση των ηθινόντων και της κοινής γνώμης είναι τα μέσα για να κρατήσουμε και να αναπτύξουμε αυτό το διαπραγματευτικό κεκτημένο.
η Ήμβρος γέφυρα της Ελλάδας και της Ευρώπης με την Τουρκία. Παρά το γεγονός ότι παραμένει ευσεβής πόθος η κατάργηση των διακρίσεων με βάση την οικογένεια που θα επέφερε η ένταξη της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, την ηθαγένεια, ένα μεγάλο μέρος των συμπατριωτών μας αξιοποίησε την ευκαιρία ανάκτησης ή απόκτησης της τουρκικής υπηκότητας και πλέον η συντριπτική πλειοψηφία των Ιμβρίων που παλινώστησαν αποτελούν ταυτόχρονα πολίτες της Ελλάδας και της Ευρώπης, αλλά και της Τουρκίας. Εδώ και 20 και πλέον χρόνια η διαδικασία της παλινώστησης δίνει σε καθημερινή βάση τις ευκαιρίες ώστε να εδραιωθεί η αίσθηση της ειρηνικής συνύπαρξης, η ανοχή της διαφορετικότητας, η αλληλοεκτίμηση μεταξύ των κατοίκων που ζουν στον ίδιο τόπο. Η ανάδειξη της συμβίωσης αυτής σε ένα μοντέλο για την αντιμετώπιση ανάλογων ζητημάτων σε άλλες περιοχές, εντός και εκτός Ευρώπης, έτσι ώστε να συγκεντρώσει ενδιαφέρον και ταυτόχρονα την προστασία της διεθνούς κοινότητας, αποτελεί άλλη μια πρόκληση στην οποία οφείλουμε να ανταποκριθούμε. Η αύξηση του πληθυσμού που επιτεύχθηκε χάρη στην παλινώστηση πολλών συμπατριωτών μας της προηγούμενης γενιάς, χάρη στο άνοιγμα των σχολείων και στις νέες γεννήσεις, δεν ήταν διόλου δεδομένη μερικά μόλις χρόνια πριν. Είδαμε τους αριθμούς που πράγματι μιλούν από μόνοι τους. Η επαύξηση αυτής της δυναμικής, τόσο ποσοτικά όσο και ποιοτικά, αποτελεί την πιο καθοριστική πρόκληση για το μέλλον. Η μαζική εκποίηση της γης, υπό το βάρος άλλες φορές επιπόλαιων και άλλες φορές δύσκολων αποφάσεων που υπαγορεύουν ιδίως οι περιορισμοί στην κατοχύρωση κληρονομικών δικαιωμάτων, έχει ήδη επιφέρει και αναμένεται να επιφέρει ακόμη πιο έντονη αλλίωση της φυσιογνωμίας του νησιού, των οικισμών μας και του τρόπου ζωής που γνωρίζαμε μέχρι τώρα. Καλούμαστε επομένως να εξεύρουμε νέα κίνητρα που θα κρατήσουν σταθερή την αυξητική τάση των δύο αυτών δεκαετιών. Δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι το συνέδριό μας θα απασχολήσουν στη συνέχεια η τόνωση της επιχειρηματικότητας και η διασφάλιση της ιμβριακής ιδιοπροσωπίας. Όσον αφορά την παιδεία, συντάσσομαι πλήρως, γι' αυτό και δεν θα επαναλάβω τις τοποθετήσεις του Προέδρου του ΣΥΡΚΙ και του Προέδρου του ΕΨΙ. Θα απευθύνω μόνο έκκληση και από το βήμα αυτό στα δύο Υπουργεία Παιδείας της Ελλάδας και της Τουρκίας να δώσουν επιτέλους την προσοχή και το βάρος που απαιτείται, προκειμένου και τα σχολεία της Ήμβρου με ένα συγκεκριμένο σχέδιο και χρονοδιάγραμμα να συμβάλλουν στη δημιουργία της γέφυρας που προαναφέραμε, εξασφαλίζοντας κατάλληλο προσωπικό και προϋποθέσεις για να μπορέσει αυτός ο διτός πολιτισμικός χαρακτήρας της Ήμβρου και αργότερα και της Τενέδου να επικρατήσει και να επιβιώσει. Ποτέ άλλοτε, πριν την έναρξη των πρωτοβουλειών της τελευταίας 20ετίας, δεν είχε υπάρξει τόσο στενή συνεργασία μεταξύ Ιμβρίων, Τενεδίων και Κωνσταντινουπολιτών, τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Τουρκία. Ο Σύλλογος Τενεδίων, ο Τένις, ιδρύθηκε το 2006 με την παρότρινσή μας και έκτοτε στεγάζεται στο κτίριο του Συλλόγου μας. Η στήριξη των προσπαθειών για την ενίσχυση και του πληθυσμού της Τενέδου είναι αμέριστη, ενώ εκπρόσωποι μας έχουν δώσει το παρόν αρκετές φορές στο νησί. Η συνεργασία με την ΙΟΜΚΟ έχει ξεκινήσει από την ίδρυσή της το 2006, ενώ μέλη του Συλλόγου μας αποτελούν μέλη του ΣΥΡΚΙ από την ίδρυσή του το 2011. Διάλεξα αυτή τη φωτογραφία γιατί είναι πολύ χαρακτηριστική. Με την παρουσία του Παναγιωτάτου συνεδριάζει το πρώτο Διοικητικό Συμβούλιο του ΕΨΙ με πρόεδρο το Λάκη το Βίγκα στα γραφεία του ΣΥΡΚΙ στην πόλη, στην Αγία Τριάδα. Η συνεργασία με τους δύο κορυφαίους φορείς εκπροσώπησης της πολιτικής ρωμιοσύνης εντός και εκτός Κωνσταντινούπολης είναι στενή, καθημερινή και πολυεπίπεδη. Τα σχολεία της Ήμβρου οφείλουν κατά ένα μεγάλο μέρος τη γέννηση αλλά και τη διατήρησή τους στους ομογενειακούς φορείς της Κωνσταντινούπολης. Η συνεργασία εξάλλου των δύο εκπαιδευτικών κοινοτήτων της πόλης και της Ήμβρου μέσα από κοινές δράσεις αλλά και την κινητικότητα των εκπαιδευτικών έχει αποφέρει αμοιβαία ωφέλη. Σε μια κρίσιμη καμπή για το μέλλον της ομογένειας στην Τουρκία, η διατήρηση και περαιτέρω ανάπτυξη των δεσμών μεταξύ των Ιμβρίων, των Κωνσταντινουπολιτών και των Τενεδίων αποτελεί μονόδρομο. Η ιστορία της Ήμβρου
ιδίως κατά το πρώτο μισό του 20ου αιώνα, είναι γεμάτη παραδείγματα από σημαντικά έργα που έγιναν στο νησί χάρη στους απόδημους Ιμβρίους. Ωστόσο, όλο αυτό το διάστημα των 20 ετών δεν καταφέραμε να φέρουμε κοντά την απότερη διασπορά μας, τους Ιμβρίους της Αμερικής, της Αυστραλίας, της Αφρικής. Τουλάχιστον όσο θα θέλαμε. Η παρουσία κάποιων συμπατριωτών μας σήμερα από τους τόπους αυτούς, η εξαποστάσεως παρακολούθηση του συνεδρίου, αλλά και η προσεχής περιοδεία του Παναγιωτάτου στην Αυστραλία, ελπίζουμε να αποτελέσουν την απαρχή για μια πιο ενεργό συμμετοχή και των συμπατριωτών μας αυτών στην προσπάθεια για την αναγέννηση της Ήμβρου. Περνώντας την εγκύτερη διασπορά, στην πόλη, στην Αθήνα ή αλλού, και αναπολώντας τα χρόνια του ξεριζωμού, μένουν βαθιά χαραγμένα στις μνήμες όλων σκηνές όπως η άφηξη του λεωφορείου από την Τουρκία στην πλατεία Βάθη, όπου ένα μέλος του Συλλόγου βρισκόταν πάντα εκεί να υποδεχθεί όποιον κατατρεγμένο συμπατριώτη μας έβρισκε μέσα, να τον κοιμήσει στο σπίτι του τις πρώτες μέρες και ύστερα να τον βοηθήσει να βρει στέγη και δουλειά. Χάρη σε αυτά τα γονίδια κατάφεραν οι Ήμβροι να διατηρήσουν την ιδιοπροσωπία τους στην ξενιτιά, καταγράφοντας τη συλλογική μνήμη, την τοπιολαλιά τους, αναβιώνοντας τα ήθη και τα έθιμά τους, περιμένοντας καρτερικά να οριμάσουν οι συνθήκες για την επάνωδο στις πατρογονικές εστίες, και όταν ήρθε το πλήρωμα του χρόνου, πολλά στελέχη και μέλη των συλλόγων της διασποράς μας πρόθυμα ανέλαβαν να στελεχώσουν τους θεσμούς και τους φορείς του νησιού. Η συντριπτική πλειοψηφία εξάλλου των σημερινών κατοίκων του νησιού αποτέλεσαν ή και εξακολουθούν να αποτελούν μέλη του Συλλόγου Ιμβρίων ή της Ιμβριακής Ένωσης Μακεδονίας Θράκης, οι οποίοι κάτοικοι με τον ένα ή τον άλλο τρόπο βρέθηκαν εκεί και παραμένουν χάρη στις πρωτοβουλίες αλλά και τις φροντίδες και των σωματείων αυτών. Είναι επομένως άδικο και αλυσιτελές να απαξιώνεται ή να ακυρώνεται η διαδρομή και το έργο τους. Εκκλησία, εκπαιδευτική κοινότητα, τοπικοί σύλλογοι και σύλλογοι της διασποράς οφείλουν πιασμένοι χέρι-χέρι να συνεργαστούν για να εξασφαλίσουν ένα βιώσιμο και υγιές μέλλον για τους παλινοστούντες, μετερχόμενοι συλλογικές διαδικασίες, τακτικό και ειλικρινή διάλογο, αμοιβαίο σεβασμό και καταλλαγή. Θα κλείσω με τη σκέψη ότι τα ξύλινα τείχη που θα σώσουν την Ήμβρο δεν είναι οι διαχωριστικές γραμμές ανάμεσα στην Ήμβρο του παρελθόντος και στην Ήμβρο των επίκων, ούτε ανάμεσα στους Ιμβρίους της Ήμβρου και εκείνους της διασποράς. Είναι η όπου γης νέα γενιά των Ιμβρίων επιστημόνων, των ερευνητών, των ανθρώπων του μόχθου, των εθελοντών, που τρέφεται από την αγάπη για την ιδιαίτερη πατρίδα της και τον όστο, που θα πάρει τη σκητάλη από την προηγούμενη. Αυτή η νέα γενιά, με ομοπνοία και θετική διάθεση, χωρίς μεμψημυρίες και αποκλεισμούς, καλείται να αναπτύξει την καταγραφή και διατήρηση της ιμβριακής ιδιοπροσωπίας, να διεκδικήσει την αναγνώριση και διαφύλαξή της στο πεδίο, αλλά και να στηρίξει με κάθε δυνατό τρόπο να μελετήσει, να σχεδιάσει και να εφαρμόσει τις μεθόδους εκείνες που θα επιτρέψουν την παλινόστηση όσο το δυνατόν περισσότερων Ιμβρίων με όρους ισοπολιτείας, ισονομίας, αλλά και κοινωνικής και οικονομικής βιωσιμότητας. Σας ευχαριστώ πολύ και σας βάζω άλλη μια πρόκληση για το μέλλον. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και ευελπιστούμε αυτό το συνέδριο να βοηθήσει η Ήμβρος να γίνει μια γέφυρα της Ελλάδας και της Ευρώπης με την Τουρκία και να βάλει και ένα λιθαράκι για τα νέα κίνητρα και την τόνωση της επιχειρηματικότητας στην Ήμβρο. Κάνατε και μια έκκληση στα Υπουργεία Παιδείας και στην Ελλάδα και στην Τουρκία να δώσουν προσοχή στα σχολεία και αυτό ακριβώς είναι το επόμενό μας θέμα. Στην Ήμβρο λειτουργούν Υπηαγωγείο, Δημοτικό, Γυμνάσιο και Λύκειο, στα οποία φοιτούν 60 μαθητές. Τα ελληνικά σχολεία στην Ήμβρο είχαν κλείσει όταν το τουρκικό κράτος απαγόρευσε την ελληνική εκπαίδευση στο πλαίσιο του προγράμματος της διάλυσης. Τα σχολεία στην Ήμβρο άνοιξαν ξανά το 2013. Οι περισσότεροι μαθητές προέρχονται από ντόπιες οικογένειες Ιμβρίων και επέστρεψαν μετά το άνοιγμα των σχολείων, που δόθηκε και πάλι πνοή στην τοπική κοινωνία, στην ελληνική κοινότητα του νησιού. Γι' αυτό το λόγο καλούμε στο βήμα τον κύριο Ιακίμ Καμπουρόπουλο, τον τέος διευθυντή του Ελληνικού Μειωνοτικού Σχολείου, για να μας μιλήσει για αυτή την ελπίδα η οποία έχει ξαναζωντανέψει. Παρακαλώ, ευχαριστούμε πολύ.
Έχουμε δεχθεί παράκληση θερμή να συντομεύουμε γιατί υπάρχει καθυστέρηση, οπότε περνάω κατευθείαν στο θέμα μου. Παναγιώτατε, αξιότιμες κυρίες και κύριοι, είναι προφανές, νομίζω, σε όλους μας ότι ο φάρος της ελπίδας για ένα καλύτερο μέλλον στο νησί της Σύμβρου είναι η εκπαίδευση. Καθώς η εκπαίδευση υπήρξε ο ακρογωνιαίος λίθος της ανθρώπινης πρόοδου για αιώνες και ο οδοδείκτης για ένα φωτεινότερο και πιο ελπιδοφόρο μέλλον, όχι μόνο στην Ύμβρο βέβαια, αλλά παγκοσμίως. Δεν ξέρω αν μου επιτρέπετε να το πω εγώ αυτό, αλλά με την επανίδρυση των ελληνικών σχολείων στην Ύμβρο καταφέραμε έργο μεγάλο και θαυμαστό. Και αυτό το έργο ήταν αποτέλεσμα στενής συνεργασίας των εμπλεκομένων, του Οικουμενικού μας Πατριαρχείου, των συλλόγων μας και των φίλων της Ύμβρου, όπως του Άρχοντος κ. Λάκη Βίγκα, αλλά και κατανόησης και υποστήριξης που τύχαμε από τις τουρκικές αρχές. Σε αυτό το σημείο να πω ότι δεν μας βοηθούν όσοι προβάλλουν το σπουδαίο αυτό έργο, χωρίς να αναφέρονται στη θετική στάση και τις καλές πρακτικές της τουρκικής διοίκησης εκείνης της εποχής. Όταν έφτασα στην Ύμβρο για μόνιμη εγκατάσταση στις 10 Απριλίου του 2014, το σημερινό κτίριο του Λυκείου ήταν ένα σωρός ερείπια και σκουπιδότοπος. Το κτίριο του σημερινού γυμνασίου ήταν σε σχετικά καλή κατάσταση και επιχειρήσαμε μια ταχύτατη ανακαίνιση με την ελπίδα ότι θα μας επιτρεπόταν να λειτουργήσουμε προσωρινά κατά το σχολικό έτος 2014-2015, γυμνάσιο και λύκειο μαζί. Μια και οι πρώτες οικογένειες ήταν ήδη έτοιμες για επανεγκατάσταση στο νησί. Πλην όμως την τελευταία στιγμή δεν κατέστη δυνατόν να ξεπεραστούν τα γραφειοκρατικά εμπόδια και αυτά δεν ήταν άλλα από το ότι δεν πληρούσαμε τα κριτήρια του νόμου, τα χωροταξικά κυρίως, για τη λειτουργία σχολικών μονάδων. Έτσι λοιπόν το σχολικό έτος 2014-2015 θα αποτελήσει για μας ένα μαραθώνιο για να καλύψουμε τις ελλείψεις, να ανακαινήσουμε εκ βάθρων το κτίριο του Λυκείου και να εκπληρώσουμε όλες τις απαιτήσεις του νόμου για τη λειτουργία των νέων σχολικών μονάδων. Και δεν θα τα είχαμε καταφέρει ως προς τη χρηματοδότηση, καθώς στηριχθήκαμε αποκλειστικά σε χορηγούς. Αν το κύρος του Οικουμενικού μας Πατριάρχη δεν μας άνοιγε πόρτες όπως αυτή του τάγματος των αρχόντων του Αγίου Ανδρέα στην Αμερική. Οι στήλες ευγνωμοσύνης είναι αναρτημένες στην είσοδο του Λυκείου και τις παραθέτω εδώ στο τέλος της ομιλίας. Δεν θα τις διαβάσω για να μην σας κουράσω, θα εκδοθούν άλλωστε στα πρακτικά του συνεδρίου. Οφείλουμε πολλά στους χορηγούς μας. Ούτε η Ελλάδα ούτε η Τουρκία διέθεσαν €1 για την ανακαίνιση των κτηρίων μας. Ουσιαστικά τα χτίσαμε από την αρχή, όπως καταλαβαίνετε. Το μέλλον όμως έχει σημασία και αυτό πρέπει να μας απασχολεί περισσότερο αν θέλουμε πραγματικά Έλληνες και Τούρκοι την επιβίωση της κοινότητάς μας στο νησί. Γιατί δεν χωρά καμία αμφιβολία, νομίζω, και το καταλαβαίνουμε όλοι, ότι είναι πλούτος και για την Τουρκία η διάσωση και επιβίωση της ευάριθμης κοινότητάς μας στα νησιά Ύμβρο και Τένεδο, έστω την τελευταία στιγμή. Ταπεινή μου γνώμη είναι ότι πρέπει να επικεντρωθούμε στην εκπαίδευση, όλα τα άλλα είναι δευτερεύοντα. Η εκπαίδευση δεν είναι προσωπική προσπάθεια. Ενδυναμώνει τις κοινότητες, λειτουργεί ως καταλύτης για συλλογική δράση. Η ανάπτυξη, η αναγέννηση και η αναγνώριση που σχετίζονται με τα νησιά μας Ύμβρο και Τένεδο δεν μπορούν να επιτευχθούν σε τοπικό, εθνικό και διεθνές επίπεδο χωρίς ένα ζωντανό και αποτελεσματικό εκπαιδευτικό σύστημα. Προς επίρρωση δε των λεγόμενων μου να υπενθυμίσω μόνο την αριθμητική αύξηση της κοινότητάς μας κατά 200 τουλάχιστον άτομα εμπλεκομένων άμεσα ή έμεσα με τα σχολεία μας, τη βελτίωση των όρων συνύπαρξης με την τουρκική κοινότητα του νησιού μέσα από κοινές δράσεις, την εξοικείωση επικοινωνίας με τις τουρκικές αρχές, προγράμματα ανταλλαγών και εράσμους με πολλά σχολεία ευρωπαϊκών χωρών. Εν άλλες λέξεις, και άλλα πολλά για να μην σας κουράζω, εν άλλες λέξεις, τα σχολεία λειτουργήσαν ως καταλύτης για πολλά άλλα θέματα που αφορούν το γενικό πληθυσμό. Για να μπορέσουν όμως να συνεχίσουν να επιτελούν σπουδαίο εκπαιδευτικό και κοινωνικό έργο, πρέπει να επικεντρωθούμε σε αυτά και να εξαντλήσουμε κάθε μέσον και τρόπο για την υποστήριξη και ευόδοσή τους. Χρειαζόμαστε, νομίζω, μια επιτροπή σοφών που θα υποστηρίζει τους διευθυντές στο δύσκολο έργο τους, θα βοηθά στην επιλογή των κατάλληλων εκπαιδευτικών και θα αναζητεί χορηγούς, αν δεν καταστεί δυνατόν να βρεθεί πάγια πηγή χρηματοδότησης που είναι ζωτικής σημασίας, όπως δεν κατέστη 10 χρόνια τώρα. Προσωπικά τουλάχιστον θα περίμενα μετά από 10 χρόνια επιτυχούς λειτουργίας να μην χρειάζεται μια μεγάλη συναυλία με εθελοντές καλλιτέχνες μεγάλου βεληνικούς για τα βασικά λειτουργικά μας έξοδα, αλλά για το κάτι παραπάνω, για το κάτι το εξαιρετικό που δεν μπορεί να καλυφθεί αλλιώς. Αυτό βέβαια δεν μειώνει διόλου τη μεγάλη προσφορά όλων, διοργανωτών και συμμετοχόντων, προς τους οποίους είμαστε βαθιά ευγνώμονες.
Θα περίμενα επίσης να έχουν αποκατασταθεί επαγγελματικά οι ομογενείς συνάδελφοι που ήρθαν από την πόλη για να υπηρετήσουν στα σχολεία μας. Με λύπη μου βλέπω να είναι επί ξύλου κρεμάμενοι ακόμα μέχρι και οι διευθυντές. Μόνος και σταθερός υποστηρικτής μας, που κολύπτει αγωνγίστος στο μεσημεριανό γεύμα μαθητών και εργαζομένων εδώ και 10 χρόνια, είναι η Μονίβα του Παιδείου υπό τον ηγούμενο Εφραίμ. Τους είμαστε ευγνώμονες. Παρόλο που το θέμα μου είναι η εκπαίδευση, δεν μπόρεσα να αντιπαρέλθω ένα μείζον, κατά την άποψή μου, ζήτημα που μας δυσκόλεψε πολύ και κατά τη φάση επανίδρυσης της ελληνικής εκπαίδευσης στο νησί. Ποιο δηλαδή? Αυτό του προσωπικού και συλλογικού τραύματος που έχουμε βιώσει όλοι εμείς εκεί και όσοι εξαναγκαστήκαμε να φύγουμε, αυτό του βίαιου ξεριζωμού από το δυνατό που επιβάλλεται άνωθεν, που καθώς λένε οι ειδικοί θεραπεύεται σε 3 γενιές και εμείς είμαστε ακόμα στην πρώτη. Δεν είμαι ειδικός για να σας κάνω ανάλυση των αιτίων και των συνεπειών. Από την άλλη όμως δεν μπορώ να το προσπεράσω και το καταθέτω, μήπως μπορέσουμε να έχουμε στο μέλλον υποστήριξη ειδικών για να το αντιμετωπίσουμε ή έστω να απαλύνουμε τις συνέπειές του. Και σας βεβαιώνω, δεν το καταθέτω ελαφρά την καρδία, αλλά μετά και από γνώμες που έλαβα από ειδικούς, αλλά και φίλους Τούρκους και Έλληνες που γνωρίζουν πολύ καλά τις πραγματικότητες της κοινότητάς μας στο νησί. Γιατί μετά από 10 χρόνια είμαι βαθύτατα πεπισμένος ότι υποσκάπτει τις προσπάθειες για αναγέννηση στην πατρίδα μας και σαν σαράκι κατατρώγει τους καρπούς των προσπαθειών μας. Εννοείται όχι πάντα, αλλιώς δεν θα είχαμε φτάσει ως εδώ, αλλά και αυτό το λίγο νομίζω πρέπει να το πολεμήσουμε. Γιατί το τραύμα μέσα μας, χωρίς καν να το υποψιαζόμαστε, μας κρατά μακριά από συνεργασίες και συνέργειες, μας κάνει ανυπόμονους, καχύποπτους, αμυνόμενους, ενίοτε επιθετικούς, καθότι ως γνωστόν η καλύτερη άμυνα είναι η επίθεση, σκληρούς και ανελαστικούς, χωρίς ενσυναίσθηση για τους ανθρώπους γύρω μας, τον αγώνα τους, τα προβλήματα και την προσφορά τους, για να απαριθμίσω μερικές μόνο από τις οφθαλμοφανείς συνέπειές του. Είναι προφανές ότι δικαιούμαστε όλοι να κάνουμε την πιο αυστηρή κριτική για όλα τα τεκτενόμενα. Δεν δικαιούμαστε όμως να το κρατάμε μανιάτικο κατά το κοινώς λεγόμενο. Προερχόμαστε από μια παράδοση που επιτάσσει να μην πηγαίνουμε για ύπνο αν δεν έχουμε λύσει τη σύγκρουση που προέκυψε με τον αδερφό μας. Να δεχθώ ότι την ίδια μέρα είναι δύσκολο να συγχωρέσουμε. Και παρακαλώ να σκεφτούμε και τη λέξη με την κυριολεκτική της σημασία, του να χωράμε δηλαδή όλοι μαζί. Είναι ζωτικής όμως σημασίας να το κάνουμε τη Δεύτερη, την Τρίτη, την επόμενη εβδομάδα, τον επόμενο μήνα, τον επόμενο χρόνο, βραδερφέ, έστω, ανάλογα με τις δυνατότητές μας ο καθένας. Το μίσος και η μνησικακία δεν μπορεί να είναι επιλογές, ούτε βέβαια κάθε είδους βεντέτες μπορεί να είναι αποδεκτές. Έχουμε λοιπόν ανάγκη από την βοήθεια των όποιων ειδικών, των όποιων σοφών, για να ξεπεράσουμε συμπεριφορές που μας πλήττουν εμπρότης προσωπικά, γιατί δεν περισσεύει κανείς μας. Αλλά κυρίως πλήττουν την προσπάθεια να συνυπάρξουμε και να αναγεννηθούμε στον τόπο που μας γέννησε και μας άνδρωσε, εμάς ή τους γονείς μας. Να θυμόμαστε πως ή όλοι μαζί θα τα καταφέρουμε, ή όλοι μαζί θα αφανιστούμε. Κλείνοντας την ομιλία μου, ζητώ συγγνώμη από όσους στεναχώρησα άθελά μου αυτά τα 10 χρόνια της προσπάθειας της επανίδρυσης των σχολείων και πάντως όχι για προσωπικό συμφέρον. Και παρακαλώ και όλους τους άλλους, δημόσια πρόσωπα και απλούς πατριώτες, να κάνουν το ίδιο όταν τους δοθεί ευκαιρία. Με την ευχή και την προσευχή, το συνέδριό μας να αποτελέσει αρχή ενότητας, κατανόησης και συνεργασίας, μακριά από παιχνίδια εξουσίας, μικροεγωισμούς και μικροσυμφέροντα. Έχει υποθεί, ο θέλων είναι πρώτος, έστω πάντων διάκονος, και όποιος λέει αγαπά το Θεό, αλλά αντιπαθεί τον συνάνθρωπό του, θα παραφράσω λίγο την Καινή Διαθήκη, είναι μακριά ακόμα πολύ από το μονοπάτι της σοφίας. Σας ευχαριστώ για την υπομονή σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κρατάμε αυτό το οποίο είπατε για το σαράκι, για το ψυχικό τραύμα, το οποίο πρέπει να απαλύνει, αλλά αναφερθήκατε και στη ζωτική σημασία συγχώρεση, το να χωράμε όλοι, και το κρατάμε επίσης και αυτό. Θα ήθελα τώρα, κυρίες και κύριοι, να καλέσω την κυρία Κωνσταντίνα Μπακαλή, η οποία είναι τελειόφοιτος των σχολείων της Ήμβρου και θα μας πει πώς είναι να φοιτάς σε ένα σχολείο στην Ήμβρο. Παναγιώτατε, κυρίες και κύριοι, φοιτώντας στο Ελληνικό Μειονοτικό Σχολείο της Ήμβρου είναι το θέμα της ομιλίας μου, και αν και θα περίμενε κανείς να μπορώ να τοποθετηθώ σε αυτό το ζήτημα με ευκολία,
είναι πολύ δύσκολο να το χωρέσω σε λέξεις. Όχι μόνο εγώ, όλοι οι μαθητές του σχολείου μας. Τα μαθήματα που πήραμε στο νησί, αλλά και από το νησί, ξεπέρασαν το ακαδημαϊκό επίπεδο και αγγίξαν ένα πολύ βαθύτερο. Όλες οι έννοιες που γράφονται και αναλύονται στα σχολικά βιβλία στην Ήμβρο απέκτησαν υπόσταση. Δικαιώματα, δημοκρατία, διαπολιτισμικότητα, μειονότητα. Η ίδια ιστορία του νησιού μας αποτελεί για εμάς πηγή έμπνευσης και ένα μάθημα από μόνη της. Σε μια εποχή που αμφισβητούμε ιδανικά και αξίες, που αμφισβητούμε τη δημοκρατία και είμαστε καχύποπτοι ο ένας με τον άλλον, έρχεται η Ήμβρος να μας υπενθυμίσει ότι όλα όσα ψάχνουμε βρίσκονται πάντα εκεί, και ας μας ακούγεται παράλογο λόγω του παρελθόντος. Σε μια ενημέρωση που έλαβε χώρα στο νησί τον Αύγουστο, πριν πάρω το λόγο, ο πρόεδρός μας, ο κύριος Παπαθεοδόρου, μου ψιθύρισε: «Μην ξεχνάς, μειονοτικοί πολίτες, ισότιμοι πολίτες». Αυτό είναι το ζητούμενο και με καμάρι μπορώ να πω και το αποτέλεσμα όλων των προσπαθειών που γίνονται στην Ήμβρο. Γι' αυτό και η Ήμβρος μεγαλώνει και θα συνεχίσει να μεγαλώνει μέσα από το συμβολισμό της. Αν μπορούσα να επιλέξω 2 στιγμιότυπα της ζωής μου εκεί, θα σας έλεγα τα εξής. Πρώτο, υποδοχή του Έλληνα Υπουργού Εξωτερικών στην αυλή του σχολείου μας Μεγάλη Παρασκευή, όπου παρουσία του και από παρουσία του Οικουμενικού μας Πατριάρχη ψάλαμε στην Εκκλησία των Αγριδίων όλοι οι μαθητές μαζί, τα εγκόμια. Και δεύτερο, το πατρικό σπίτι του παππού μου, το οποίο πουλήθηκε σε Τούρκους της πόλης και εμείς με την επιστροφή μας στο νησί μπορέσαμε να το αγοράσουμε, να το πάρουμε πίσω και να δώσουμε ζωή σε ένα σπίτι που έμεινε κλειστό 50 χρόνια. Ως νέοι που μείναμε μόνιμα εκεί όμως, χρειάστηκε να αντιμετωπίσουμε και αρκετές προκλήσεις. Φύγαμε από την Ελλάδα έχοντας στο νου μας ότι επιστρέφουμε στην Ήμβρο και χρειάστηκε να αντιμετωπίσουμε την Κιοκτσέαντα. Η ενδιαφέρουσα πτυχή της κατάστασης αυτής ήταν προφανώς η διαπολιτισμικότητα. Είδαμε πάρα πολλές φορές μέσα από εκδηλώσεις στις οποίες συμμετείχαμε ότι τελικά τα σύνορα μεταξύ των 2 χωρών δεν είναι απαραίτητα και τα όρια των ανθρώπων τους. Η δυσκολία από την άλλη κρύβεται ακριβώς στην αντίθετη όψη του ίδιου νομίσματος. Εγώ γύρισα σπίτι μου στην Ήμβρο, όμως όσοι έμεναν ήδη εκεί στην Κιοκτσέαντα με χαρακτήρισαν και με αντιμετώπισαν σαν ξένη, κι ας είχα πάντα μαζί μου την τουρκική μου ταυτότητα. Το σχολείο έρχεται να το θεραπεύσει αυτό. Τα παιδιά που φοιτούν και μεγαλώνουν εκεί ξεπερνούν σιγά-σιγά τη δυσκολία της γλώσσας και συνδυάζοντας τα θετικά της Ήμβρου με εκείνα της Κιοκτσέαντα δημιουργούν μια νέα κοινωνία. Μια κοινωνία που μπορεί να λειτουργήσει ως γέφυρα συμφιλίωσης τόσο των 2 κρατών όσο και των λαών τους. Να το κίνητρο για την επιστροφή μας. Εγώ θέλω να γυρίσω. Θέλω να γυρίσω γιατί δεν μπορώ να με φανταστώ να ονειρεύομαι πουθενά άλλου. Να μιλάω για τα ιδανικά και για την έννοια της ευτυχίας χωρίς να αναφερθώ στην Ήμβρο. Εκεί έμαθα να ζω, να απολαμβάνω, να αξιολογώ τα ουσιαστικά στη ζωή μου. Έφυγα από την Αθήνα ένα κορίτσι 16 χρονών που θεωρούσε ότι το εμπορικό δίκαιο και ο κλάδος της διαπραγμάτευσης ήταν το μέλλον μου και η Ήμβρος ο πιο εύκολος δρόμος να το κατακτήσω. Σήμερα, 3 χρόνια μετά, μπορώ και μιλάω για ανθρώπινα δικαιώματα. Έχω αποκτήσει άποψη για τις ελληνοτουρκικές σχέσεις και με έχουν απασχολήσει ζητήματα που απασχολούν τη διεθνή κοινότητα. Και όλο αυτό το χρωστάω στην Ήμβρο. Λέμε ότι οι άνθρωποι πεθαίνουν μόνο όταν τους ξεχάσουμε. Σε μια συζήτηση με τον κύριο Χριστοφορίδη, σε ένα διοικητικό του συλλόγου μας, είχαμε πει ότι άμα το δούμε αναλογικά, το δικό μας το νησί δεν θα πεθάνει ποτέ. Και εμείς εδώ σήμερα αποτελούμε τη μεγαλύτερη απόδειξη αυτού. Η χαρά μου και η συγκίνησή μου όμως δεν προκύπτει μόνο από αυτό το γεγονός, αλλά από το ότι σε αυτή την αίθουσα, εκεί πάνω, είναι οι συνοδοιπόροι μου στο όνειρο. Οι φίλοι μου που πολύ γρήγορα γίνανε αδέρφια και που κάνουμε όνειρα βάζοντας ένα στόχο. Όλα αυτά για τα οποία συζητάμε κάθε βράδυ στο νησί μας και αυτά για τα οποία στοχεύουμε γρήγορα να γίνουν αναμνήσεις. Που θα συζητάμε στα ίδια μέρη, κάτω από τον ουρανό μας και τα αστέρια μας, κάθε καλοκαίρι και κάθε φορά που χάνουμε τους εαυτούς μας. Αυτό κάνει το σχολείο. Γίναμε συνέχεια του έργου. Γυρίσαμε πίσω, αναστηθήκαμε και το τότε όνειρο αποτελεί πλέον κατόρθωμα. Τώρα ονειρευόμαστε για νέα πράγματα. Και στοχεύουμε για τα περισσότερα, για τα πολλά. Κάθε φορά που επισκεπτόμαστε την Ήμβρο μας, ξέρετε, όσο και να έχουμε μεγαλώσει, όσο διαφορετικοί και να είμαστε, πάντα όλοι αποζητάμε την ίδια αίσθηση. Αυτό το γύρισα σπίτι. Αν δεν είναι στόχος αυτός, δεν ξέρω ποιος μπορεί να είναι.
Αντιλαμβάνομαι όμως ότι η δική μου εμπειρία δεν ταυτίζεται με όλων. Βλέπετε, η επιστροφή στην Ύβρο μπορούμε να πούμε ότι χωρίζεται σε δύο πραγματικότητες. Η πρώτη είναι αυτή των Ρωμιών, που με την επιστροφή μας χρειάζεται να αντιμετωπίσουμε ένα συναισθηματικό φορτίο και τις αναμνήσεις μας. Η δεύτερη είναι αυτή των Ελλαδιτών, των ανθρώπων εκείνων που έρχονται στην Ύβρο είτε χωρίς την τουρκική υπηκότητα, είτε χωρίς κάποιο δέσιμο μαζί της. Αυτοί οι άνθρωποι χρειάζεται να αντιμετωπίσουν πιο πρακτικές δυσκολίες, ζητήματα γύρω από την άδεια παραμονής, γραφειοκρατία και δύο βασικά ερωτήματα. Πρώτο, γιατί να επενδύσει κάποιος αυτή τη στιγμή στην Τουρκία, και δεύτερο, γιατί είναι σημαντικό αυτό που γίνεται τώρα στην Ύβρο. Εμείς μπορούμε να δώσουμε απάντηση σε αυτό και θα μπορούμε και στο μέλλον. Χρειάζονται όμως και κάποιες εγγυήσεις από την Ελλάδα, να εκδηλώνει πιο ενεργά το ενδιαφέρον της από την Ομογένεια. Θέλω να σας υπενθυμίσω ότι οι καθηγητές που επιλέγετε να στείλετε στην Ύβρο δεν εκπροσωπούν την Ελλάδα μονάχα στην Τουρκία, αλλά και στους ίδιους τους Έλληνες. Στους Έλληνες της Ομογένειας. Είναι αδιανόητο, λοιπόν, να στελεχώνουν το σχολείο μας άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν συνείδηση του που βρίσκονται ή έχουν μόνο οικονομικά κίνητρα. Το σχολείο δεν έχει ανάγκη από αυτούς τους ανθρώπους, αλλά από ανθρώπους με όραμα για εκείνο και με όρεξη να ασχοληθούν πραγματικά. Ακόμη εφόσον γνωρίζουμε τον περιορισμό που υπάρχει ως προς τους μετακλητούς καθηγητές, είναι αναγκαίο να υπάρχει μια ισορροπία. Το παράπονο όμως εισαγωγικά από το σχολείο ήταν η απουσία ανθρωπιστικών μαθημάτων. Δεν είχαμε φιλολόγους. 2 εκπαιδευτικοί οι οποίοι έτρεχαν να καλύψουν διδακτικές ώρες σε 8 διαφορετικές τάξεις. Αντίστοιχα, το ίδιο ζήτημα παλαιότερα αντιμετωπίζαμε με τα μαθήματα της θετικής κατεύθυνσης. Αυτό είναι όμως ένα πρόβλημα το οποίο πρέπει να λυθεί άμεσα, γιατί όσο και να προσπαθήσουμε κατά τη διάρκεια του πανεπιστημίου να καλύψουμε τα κενά που έχουν δημιουργηθεί, δεν προλαβαίνουμε. Λογικά παρατηρήσατε ότι χρησιμοποιώ πάρα πολύ το εμείς. Αυτό είναι ένα μάθημα που πήραμε ή μάλλον που παίρνουμε όλοι μας διαχρονικά από την Ύβρο, και ίσως το πιο σημαντικό. Η δύναμη της συνεργασίας. Οι τίτλοι δεν υπήρχαν. Βρέθηκα πάρα πολλές φορές σε μία αίθουσα που η γνώμη του διευθυντή και η γνώμη του μαθητή απέκτησε ακριβώς την ίδια αξία. Γιατί έχουμε όλοι ένα κοινό όραμα, μία λαχτάρα και μία εμπειρία που πλέον μας έχει δώσει τη δυνατότητα να επικοινωνούμε διαφορετικά. Θυμάμαι όταν σκεφτόμασταν με την οικογένειά μου να επιστρέψουμε, είχα ζητήσει τη συμβουλή της νονάς μου. Την είχα πάρει πανικόβλητη τηλέφωνο να τη ρωτήσω τι να κάνω. Εκείνη τότε μου απάντησε με στίχους από την Ιθάκη του Καβάφη. Και εγώ, αφελής όπως ήμουν, νόμιζα ότι η Ύβρος ήταν κομμάτι του ταξιδιού. Πλέον αντιλαμβάνομαι ότι αν και η Ύβρος εμένα δεν μου χρωστάει τίποτα, εγώ της τα χρωστάω όλα. Γι' αυτό και έφτασε να είναι ο προορισμός ο ίδιος. Από μικρή μαθαίνουμε να ψάχνουμε και να κυνηγάμε μία Ιθάκη. Οι Υμβριώτες έχουμε την ευλογία να ξεκινάμε από τη δική μας. Δυστυχώς όμως συνήθως το καταλαβαίνουμε αφού την αποχωριστούμε. Τη βρίσκουμε παντού. Στις μυρωδιές, στις αγκαλιές, στις μελωδίες και είμαστε διαρκώς προσανατολισμένοι σε εκείνη. Το νησί αυτό του βορειοανατολικού Αιγαίου. Γιατί τελικά είχε δίκιο ο προπάπους μου σε κάτι που έλεγε μικρή, αλλά δεν το καταλάβαινα τότε. Είναι αλλιώτικος ο εμβριώτικος αέρας. Σας ευχαριστώ πολύ. Μπράβο σου. Και αυτό που είπες ότι δεν μπορώ να με φανταστώ να ονειρεύομαι πουθενά αλλού, είναι η μεγάλη αλήθεια. Και θέλω, κυρίες και κύριοι, να σας ζητήσω να χειροκροτήσουμε και την ομάδα της, τα παιδιά. Και τώρα θα καλέσουμε την κυρία Γεωργία Φιντάνη, η οποία είναι πρόεδρος της Νεολαίας της Υμβριακής Ένωσης Μακεδονίας Θράκης, γιατί από εσάς τα περιμένουμε όλα από εδώ και πέρα. Ελάτε παρακαλώ. Παναγιώτατε, φίλες και φίλοι της Ύμβρου, αγαπητές συμπατριώτισσες, αγαπητοί συμπατριώτες, νέες και νέοι, καλώς ανταμώσαμε. Είναι απερίγραπτη η χαρά και η συγκίνησή μου που βρίσκομαι εδώ ανάμεσα σε εκλεκτές προσωπικότητες, σημαντικούς ανθρώπους, στο πανυμβριακό μας συνέδριο ως πρόεδρος του Τμήματος Νεολαίας της Υμβριακής Ένωσης Μακεδονίας Θράκης. Ονομάζομαι Γεωργία Φιντάνη. Κατάγομαι από το πανέμορφο χωριό των Αγίων Θεοδόρων, από την πλευρά της μητέρας μου, και από το μπαλκόνι της Ύμβρου, το Γλυκί, από την πλευρά του πατέρα μου. Από τότε που με θυμάμαι, ψυχήτε αλλά και σώματι, ήμουν εκεί. Δηλώνω πολύ ευλογημένη γι' αυτό.
Και μάλιστα έλεγα θα πάω στο χωριό μου, γιατί τη θεωρούσα όλη την Ήμβρο χωριό μου. Και δηλώνω τυχερή, γιατί οι εμπειρίες, οι εικόνες, οι μυρωδιές, οι άνθρωποι του τόπου μας καθόρισαν σε μεγάλο βαθμό την πορεία μου μέχρι τώρα. Μια χούφτα παιδιά, Ιμβριωτόπουλα, κάθε βράδυ μαζευόμασταν στα σκαλιά του τότε καμένου δημοτικού σχολείου, γελούσαμε, πειραζόμασταν, δημιουργούσαμε όμορφες αναμνήσεις. Μέσα σε όλα αυτά όμως, μεγαλώνοντας, συζητούσαμε πώς να είναι η ζωή στο χωριό το χειμώνα, άραγε πώς θα ήταν το χωριό χωρίς τους παππούδες και τις γιαγιάδες μας, θα επιστρέφαμε ποτέ να μείνουμε εκεί. Τότε όλοι συμφωνούσαμε πως μας φανταζόμασταν εκεί, αλλά όταν θα ήμασταν συνταξιούχοι. Μπορεί ως παιδιά τότε να φάνταζαν στα μάτια μας όλα αυτά τόσο μεγάλα και τόσο μακρινά, αλλά είχαμε την ευλογία και τη χαρά να ζήσουμε όλη αυτή τη διαδικασία ανοίγματος των σχολείων μας, τον επαναπατρισμό οικογενειών, αλλά κυρίως τη γέννηση παιδιών στο νησί μας. Απίστευτο και όμως αληθινό. Μετά από συντονισμένες δράσεις του Παναγιωτάτου, φορέων και ανθρώπων, Ιμβρίων και μη, τους οποίους για πολλοστή φορά ευχαριστούμε ειλικρινά, το 2013 ακούσαμε το πρώτο κουδούνι του Δημοτικού Σχολείου μας. Στο σχολείο, με τα μαθητούδια μας, καθότι είμαι εκπαιδευτικός, τραγουδάμε κάθε χρόνο ένα τραγούδι σε στίχους του Σπύρου Λάμπρου. Όνειρά μου παιδικά, να βγει τα αληθινά τραγουδό. Φτιάχνω έναν κόσμο που μ' αρέσει και κύκλο που στη μέση γελάνε και όλο παίζουν τα παιδιά. Και να λοιπόν που το όνειρο έγινε αληθινό. Το σχολείο πήρε σάρκα και οστά και γρήγορα αποτέλεσε τη φωλιά των παιδιών, των χαμόγελών τους, των φωνών και των παιχνιδιών τους. Το 2015 ακολουθεί το άνοιγμα του γυμνασίου και του λυκείου. Και να που τα παιδιά πολλαπλασιάζονται. Και να που άρχισαν να αχνοφαίνονται οι πρώτοι μας απόφοιτοι. Και μετά... Βασικό στόχο λοιπόν της σημερινής μου ομιλίας αποτελεί το να συζητήσουμε το μέλλον της Ήμβρου και συγκεκριμένα τις προοπτικές που ανοίγονται τόσο για την επιχειρηματικότητα όσο και τον επαναπατρισμό των νέων στον τόπο αυτό. Μάλιστα, στα λόγια του Οικουμενικού μας Πατριάρχη, διακρίνουμε πάντα την ελπίδα και το φως στο μέλλον στο νησί μας. Και μακάρι αυτοί που έρχονται για να μείνουν για πάντα εδώ. Οι Ήμβροι που για οποιονδήποτε λόγο, για τους γνωστούς λόγους, ξενιτεύθηκαν και οι οποίοι όταν τελειώσουν τις απασχολήσεις τους και γίνουν συνταξιούχοι και δεν έχουν πλέον ευθύνες και δεν έχουν λόγο να βρίσκονται μακριά από την Ήμβρο, έρχονται εδώ και εγκαθίσταται σαν τα αποδημητικά πουλιά. Αλλά εγώ, λέει ο Παναγιώτατος, θα ευχόμουν για τους συμπατριώτες μου να έλθουν οριστικά και να μείνουν και να ρίξουν άγκυρα εδώ. Ανέφερε μεταξύ άλλων ο Παναγιώτατος κατά την επίσκεψή του στην Ήμβρο το 2008. Και να, που εν έτη 2024, κάνουμε λόγο για επαναπατρισμό Ιμβρίων στον τόπο μας. Η ευχή σας πραγματοποιήθηκε, Παναγιώτατε. Η Ήμβρος μας, όπως όλοι γνωρίζουμε, έχοντας τη βαθιά ιστορία και την πλούσια φυσική ομορφιά, διαθέτει μοναδικά χαρακτηριστικά που την καθιστούν έναν ελκυστικό προορισμό για τουρισμό. Μάλιστα, τα τελευταία χρόνια παρατηρήθηκε ραγδαία αύξηση, αγροτουρισμό και εναλλακτικές μορφές διακοπών. Η πλούσια πολιτιστική κληρονομιά, τα παραδοσιακά προϊόντα και το παρθένο φυσικό περιβάλλον μπορούν να αποτελέσουν τη βάση για την ανάπτυξη βιώσιμων επιχειρήσεων. Οι νέοι, με τις ιδέες τους και την ενέργειά τους, μπορούν να φέρουν καινοτομία και να δημιουργήσουν νέες ευκαιρίες. Φανταστείτε ένα μικρό εινοποιείο που παράγει βιολογικά κρασιά, με θέα στο Αιγαίο, ή ένα εργαστήρι παραδοσιακών κεραμικών που μεταμορφώνει τον πυλό σε μοναδικά έργα τέχνης. Ποιος δεν θα ήθελε να ξεφύγει από τα προβλήματα της καθημερινότητας, απολαμβάνοντας μια αυθεντική εμπειρία διαμονής σε ένα παραδοσιακό ξενώνα και ξενοδοχείο στην Ήμβρο? Πιστεύω ότι είμαστε πολύ κοντά στην εποχή που η Ήμβρος θα είναι περιζήτητος προορισμός για τους ψηφιακούς νομάδες, οι οποίοι στην προσπάθειά τους να αναζητήσουν ένα ήσυχο μέρος για να εργαστούν, απομακρυσμένα θα επιλέγουν το νησί μας, απολαμβάνοντας παράλληλα την ομορφιά του. Πόσες φορές το χειμώνα επιζητούμε τον ντόπιο ιμβριώτικο μέλι, πλούσια η ανθοκομεία και η νεδροκομεία του νησιού μας. Γιατί να μην εκμεταλλευτούμε τη δυνατότητα να παράγουμε το δικό μας μέλι ή και γιατί όχι και προϊόντα με βάση αυτό, όπως σαπούνια, κεριά και καλλυντικά. Άλλωστε, όπως έχουμε όλοι διαπιστώσει τα τελευταία χρόνια, λογότυπα με ελληνικά ονόματα είναι περιζήτητα και όλο ένα και αυξάνονται. Σε όλες τις παραπάνω ιδέες όμως παρουσιάζονται κοινές προκλήσεις, αλλά και δυσκολίες που έχει να αντιμετωπίσει ένας νέος ή μία νέα στην επιστροφή τους και την ενασχόλησή τους με μία από αυτές. Η υποστήριξη της επιχειρηματικότητας μέσω της παροχής κινήτρων και κεφαλαίων, αρχικά για το άνοιγμα επιχειρήσεων, η παροχή σωστής επαγγελματικής κατάρτισης
και η παροχή εκπαίδευση σε νέους και νέες που θέλουν να επιχειρήσουν στο νησί, ανταλλαγή εμπειριών αλλά και διοργάνωση σχετικών σεμιναρίων είναι πάρα πολύ σημαντικά. Ακόμη, προκειμένου να υπάρχει καλύτερη και αποτελεσματικότερη συνεργασία μεταξύ των τοπικών παραγωγών, των επιχειρηματιών και των φορέων, θα ήταν ωφέλιμη η δημιουργία ενός δικτύου συνεργασίας. Επιπλέον, επιτακτική ανάγκη αποτελεί η βελτίωση επίπεδων σπουδών και η σωστή επαγγελματική κατάρτιση των παιδιών στην Ήμβρο, ώστε να επιλέξουν επαγγέλματα που θα τους βοηθήσουν να μείνουν στο νησί. Τέλος, για να επιτευχθεί η επιστροφή των νέων στο νησί, οφείλουμε να συνεχίσουμε, το λέμε και θα το ξαναλέμε, να διεκδικούμε τα δικαιώματά μας ως μειονοτικοί πολίτες, ως ισότιμα μέλη της κοινωνίας. Ζούμε σε μια εποχή που η τεχνολογία προχωράει με ραγδαίες ταχύτητες. Οι διαδικτυακοί ιστότοποι αλλά και οι εφαρμογές για τα κινητά τηλέφωνα έχουν μεγάλη επισκεψιμότητα, το γνωρίζουμε όλοι. Σημαντική κρίνεται, κατά τη γνώμη μου, και η δημιουργία μιας εφαρμογής που θα παρέχει πληροφορίες για διαδρομές, ήθη, έθιμα, παραδόσεις, λαογραφία, δραστηριότητες, καταλύματα, επιχειρήσεις, εστιατόρια του νησιού, στην ελληνική, στην τουρκική αλλά και στην αγγλική γλώσσα. Θα ήθελα να αναφέρω σύντομα ένα παράδειγμα επιστροφής νέων στη Λέσβο, στη γειτονική μας Λέσβο. Η γειτονική λοιπόν Λέσβος αποτελεί ένα εξαιρετικό παράδειγμα νησιού, στο οποίο οι νέοι επέστρεψαν και ανέπτυξαν επιτυχημένες επιχειρήσεις, ιδιαίτερα στον τομέα της γαστρονομίας και του αγροτουρισμού. Το Lesvos Food Fest είναι ένα γαστρονομικό φεστιβάλ που διοργανώνεται κάθε χρόνο στη Λέσβο, με στόχο την προώθηση της τοπικής γαστρονομίας και των παραδοσιακών προϊόντων του νησιού. Το φεστιβάλ δημιουργήθηκε στο νησί από μια ομάδα νέων ντόπιων επιχειρηματιών και έχει προσελκύσει χιλιάδες επισκέπτες από την Ελλάδα αλλά και το εξωτερικό. Το παράδειγμα του Lesvos Food Fest δείχνει πως η ανάδειξη της τοπικής κουλτούρας και γαστρονομίας μπορεί να προσελκύσει τουρισμό και να ενισχύσει την τοπική οικονομία. Η Ήμβρος, με την πλούσια πολιτιστική κληρονομιά, μπορεί να δημιουργήσει αντίστοιχες πρωτοβουλίες που θα ενισχύσουν την αναγνωρισιμότητά της και θα προωθήσει τα τοπικά της προϊόντα. Για παράδειγμα, να μάθουμε τα παραδοσιακά τζιτζιριά, τη διαδικασία δημιουργίας της αξάριμ, τα αμυγδαλωτά, τον τραγανά, τους γιουφκάδες, αλλά και τις ντόπιες μαρμελάδες μας. Λίγο πριν κλείσω, θα μου επιτρέψετε να μοιραστώ σύντομα ένα προσωπικό μου βίωμα. Όταν το 2013 οι γονείς μου μας ανακοίνωσαν μια Κυριακή ότι σκέφτονται να επιστρέψουν στην Ήμβρο για να εργαστούν κατά την τουριστική περίοδο, δημιουργώντας ένα μικρό παραδοσιακό καφέ ζαχαροπλαστείο στους Αγίους Θεοδόρους, ο αδερφός μου και εγώ νομίζαμε ότι αστιεύονταν. Είχαμε πολλά ερωτηματικά, απορίες, αλλά και φόβους, δεν σας το κρύβω. Γνωρίζαμε πάντα ότι η Ήμβρος είναι εκεί και μας περιμένει ένα σπίτι ανοιχτό από τη γιαγιά και τον παππού, για τις διακοπές μας όμως. Ωστόσο, ποτέ δεν είχαμε φανταστεί την Ήμβρο από τη σκοπιά αυτή. Οι γονείς μου ξεπέρασαν τις δυσκολίες, τις σκέψεις, τις αγωνίες, έκαναν το όνειρό τους πραγματικότητα, δίνοντας θάρρος σε πολλούς ακόμη συγχωριανούς μας να τολμήσουν. Και σας μιλώ ειλικρινά, δεν το έχουν μετανιώσει. Δεν χρειάζεται πολλά για να πραγματοποιηθεί το όνειρο. 2 χέρια, τόλμη, πίστη, επιμονή, υπομονή και πολλή αγάπη για την Ήμβρο μας. Και πιστέψτε με, τα Ιμβριωτάκια τα έχουμε όλα αυτά σε πληθώρα. Κυρίως την απέραντη αγάπη για το νησί μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Την απέραντη αγάπη σας κρατάμε κι εμείς και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τώρα, κυρίες και κύριοι, θα καλέσουμε τον τελευταίο ομιλητή του εκλεκτού μας πάνελ, τον κύριο Παναγιώτη Οκουμούση, ο οποίος είναι πρόεδρος του Συλλόγου Τενεδίων ο Τένις. Παρακαλώ. Παναγιώτατε, σεβασμιότατε, αξιότιμοι κυρίες και κύριοι. Στα επόμενα λεπτά σας αναλύσω εν συντομία τα ιστορικά και τα κοινωνικά χαρακτηριστικά της Τενέδου από το 1912 μέχρι τη σημερινή κατάστασή της, αλλά και τις προοπτικές και το μέλλον του νησιού. Θα είμαι πολύ σύντομος. Ιστορικά, οι προλαλήσαντες έχουν αναφέρει τα περισσότερα. Θα αναφέρω 2-3, ειδικά για το νησί της Τενέδου. Το νησί της Τενέδου, λόγω της ιδιαίτερης γεωγραφικής θέσης του, ονομάστηκε και κλειδί των Δαρδανελίων και έπαιξε καθοριστικό ρόλο στην ιστορία, όπου η ελληνικότητά του αποδεικνύεται ιστορικά από το 2000 π.Χ. μέχρι και τις ημέρες μας. Στο βάθος όλων αυτών των αιώνων καταποντήθηκε από διάφορους λαούς, αλλά στο τέλος, παρόλο που οι Τενεδοί αναγκάζονται να το εγκαταλείπουν και να επιστρέφουν στον τόπο τους παροδικά ή ακόμη και μόνιμα. Το 1912 η Τένεδος απελευθερώθηκε από το ελληνικό ναυτικό. Τότε το νησί είχε πληθυσμό 500.420 Έλληνες, έναντι 1.000 Τούρκων.
Δυστυχώς όμως το 1923 η Τένεδος όπως και η Ήμβρος θα παραδοθούν στους Τούρκους με τη συνθήκη της Λοζάνης. Αυτό θα έχει ως αποτέλεσμα πολλοί Τενεδιοί να επιλέξουν τον δρόμο της προσφυγιάς, καθώς έκλεισαν τα ελληνικά σχολεία και δεν υπήρχε δυνατότητα ελληνικής εκπαίδευσης. Αλλά και παράλληλα φοβούμενοι κακόβουλες ενέργειες εναντίον τους. Οι περισσότεροι πρόσφυγες Τενεδιοί εγκαταστάθηκαν κυρίως στη Λίμνο, τη Μυτιλήνη και στον Καράτεμπε, τη σημερινή Νέα Τένεδο Χαλκιδικής. Εκεί, εκτός από τα προβλήματα που έχουν να αντιμετωπίσουν επιβίωσης, διχάζονται σε αυτούς που θέλουν να γυρίσουν και σε αυτούς που θέλουν να παραμείνουν στον τόπο τους. Το 1927 καταφέρουν να γυρίσουν μερικές οικογένειες, με μεγάλες δυσκολίες. Παρ' όλα αυτά συνεχίζουν να επιβιώνουν στο νησί, όπου φτάνουμε στο τέλος του 1952, που επιτρέπει η λειτουργία δημοτικού σχολείου στο νησί για άλλη μια φορά. Την ίδια χρονιά και με πρωταγωνιστή αυτής της προσπάθειας για την αναγέννηση του νησιού, του Μητροπολίτη Ύβρου και Τενέδου Μελίτων, μπαίνει θεμέλιος λίθος για την ίδρυση της αστικής σχολής της Τενέδου. Αυτό το γεγονός δημιούργησε μια άνθηση στο νησί, με Τενεδιούς που άρχισαν να επιστρέφουν. Έτσι φτάνουμε στο 1964, όπου ο πληθυσμός έχει ανέλθει στους 1.200 Έλληνες, έναντι 500 των Τούρκων. Αυτή η περίοδος όμως δεν κράτησε και πολύ, καθώς οι Τούρκοι συνέχισαν να εφαρμόζουν τις αποφάσεις τουρκικής διοίκησης, τρομοκρατώντας τους Έλληνες και αναγκάζοντάς τους σε φυγή, με κορύφωση τη δεύτερη φάση του Κυπριακού, όπου η πλειοψηφία των Ελλήνων αποχωρούν από το νησί εκείνη την περίοδο, το 1974. Ενδεικτικά θα σας αναφέρω για την εκπαίδευση στην Τένεδο ότι μετά την απελευθέρωση του νησιού από το ελληνικό ναυτικό το 1912 έως το 1923 υπήρχε ένα 8τάξιο δημοτικό σχολείο Αρένων με 5 δασκάλους και 250 μαθητές. Το Πινελόπιο Παρθεναγωγείο με 3 δασκάλες και 200 μαθήτριες. Με την εφαρμογή της συνθήκης της Λοζάνης, τα ελληνικά σχολεία ξανακλίνουν, όπως και στην Ύβρο έτσι και στην Τένεδο. Το 1952 ανοίγει η αστική σχολή στη Τένεδο, όπως προανέφερα, και λειτουργεί ένα μικρό 8τάξιο σχολείο, όπου λειτουργήσε μέχρι το 1964 και δεν έχει ξαναλειτουργήσει μέχρι και τώρα. Όσο αφορά την κοινωνική ζωή των Τενεδίων, αξίζει να σημειωθεί ότι η Τένεδος είχε γαλλικό, ιταλικό προξενείο, αλλά και τελωνείο. Γεγονός που αποδεικνύει ότι πέραν των εξαγωγών, των κρασιών και των σταφυλιών, η Τένεδος υπήρξε εμπορικό σταυροδρόμι στις πύλες εισόδου της Μικράς Ασίας. Η καθοριστική γεωγραφική της θέση, η εμπορική της δραστηριότητα, αλλά και η ανάγκη για εργατικά χέρια στην αμπελουργία, έχει ως αποτέλεσμα να έρχονται για μόνιμη παροδική διαμονή Τούρκοι, που σε βάθος χρόνου αύξησαν την ήδη υπάρχουσα τουρκικό πληθυσμό στο νησί. Η οικονομική επιφάνεια των περισσότερων Ελλήνων ήταν καλή, μιας και η ενασχόλησή τους με την αμπελουργία, την οποία τους απέφερε ικανοποιητικά κέρδη από το εξαγωγικό εμπόριο των σταφυλιών και των κρασιών. Ωστόσο, η πλειοψηφία των Τενεδίων παράλληλα είχε και άλλες οικονομικές δραστηριότητες, όπως την κτηνοτροφία, την αλεία, το εμπόριο και τις τέχνες. Την περίοδο εκείνη της ακμής και της ευρωστίας μαρτυρούν μέχρι και σήμερα οι πολλές αρχοντικές κατοικίες που μπορεί να δει κανείς στη χώρα του νησιού. Η κοινωνική ζωή των Τενεδίων ήταν έντονη, με συμμετοχή και ευαισθησία στην παιδεία, τα κοινά και τη θρησκεία, με γνώση και σεβασμό στην ιστορία, τις αξίες και τις παραδόσεις τους. Προσωπικότητες σχεδόν με έμφυτη διπλωματική ικανότητα στη συνύπαρξη και αλληλεπίδραση με τους Τούρκους, και όχι μόνο, μιας και αναφερόμαστε σε μια μικρή κοσμόπολη της εποχής. Θα σας μιλήσω τώρα για την τωρινή κατάσταση στην Τένεδο, αλλά και τις προοπτικές για την επιστροφή Τενεδίων. Ερχόμενοι στο σήμερα, δυστυχώς οι αναπομένες Τενεδοί είναι μόλις 18. Τα τελευταία χρόνια γίνονται προσπάθειες για την επιστροφή τους από όλους τους συλλόγους, την Ελλάδα, αλλά και το εξωτερικό. Το κύριο πρόβλημα που αντιμετωπίζουν οι Τενέδιοι αυτή τη στιγμή είναι η έλλειψη ατομικών ιδιοκτησιών, καθώς οι περισσότεροι φεύγοντας το 1874 αναγκάστηκαν να πουλήσουν έναν πινακίου φακής τα σπίτια τους και την περιουσία τους. Πράγμα που σημαίνει ότι η στέγαση είναι δύσκολη, αλλά και επιχειρηματικότητα για όσους θέλουν να γυρίσουν. Όμως, σε αυτό το κομμάτι μπορεί να παίξει σημαντικό πόλο ανάπτυξης η Εκκλησιαστική Επιτροπή και η κοινότητα της Τενέδου, αξιοποιώντας την ακίνητη περιουσία που είναι μεγάλη. Ωστόσο, η μη τήρηση της συνθήκης εφαρμογής της συνθήκης Λοζάνης από το τουρκικό κράτος δημιουργεί σειρά κάποιων προβλημάτων. Τα περισσότερα τα είπαν και οι προηγούμενοι.
Η εκκλησιαστική κοινότητα του νησιού κατήχε 120 τίτλους. Αυτή τη στιγμή έχουν επιστραφεί 37. Να σημειώσουμε εδώ την τελευταία πενταετία με ενέργειες του κυρίου Λάκη Βίκα επιστραφήκαν και οι τελευταίες. Να σημειώσουμε εδώ ότι αυτή η περιουσία της Εκκλησιαστικής Επιτροπής έχει αποκτηθεί από δωρεές τενεδίων που αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν τα πατρογονικά τους εδάφη. Στο νησί λειτουργούσαν, όπως σας είπα και πριν, 3 σχολεία, τα οποία ανήκαν στην ελληνική κοινότητα και αυτά δεσμεύτηκαν από το τουρκικό κράτος. Με αποτέλεσμα να σταματήσει η ελληνική εκπαίδευση. Να επισημάνουμε ότι όλα αυτά τα σχολεία και τα κτίρια χτιστήκαν με έξοδα της Εκκλησιαστικής Επιτροπής, δωρεές τενεδίων που είχαν μεταναστεύσει στην Αμερική, αλλά και με εθελοντική εργασία των κατοίκων του νησιού. Ίσως το άνοιγμα ένα σχολείου αυτή τη στιγμή θα μπορούσε να είναι ένας πόλος έλξης για την επιστροφή οικογενειών στο νησί, αφού πρώτα επιλύσουμε το θέμα της στέγασης. Εννοείται ότι μιλάμε και για την κληρονομική διαδοχή που ανέφερε και ο Παύλος πριν λίγο. Να σημειώσουμε το 2008 ότι η Κοινοβουλευτική Συνέλευση, όπως ανέφερε και ο Πάρης, ενέκρινε με το ψήφισμα της Ευρώπης την επιστροφή του Ναού της Αγίας Παρασκευής και την έκδοση τίτλων για τον ίδιο τον ναό. Αυτό έχει μεγάλη σημασία γιατί η περιουσία της Αγίας Παρασκευής είναι το μεγαλύτερο κομμάτι στο νησί και το πιο, ας πούμε, αξιοποιήσιμο και εμπορεύσιμο. 2 χρόνια μετά από το 2008 η Εκκλησία ανακαινίζεται και ξαναλειτουργεί. Από τις αρχές της πρώτης δεκαετίας του 2000 αρχίζουν σταδιακά να επιστρέφουν μερικοί τενεργοί, οι οποίοι αξιοποίησαν το βασικό πλεονέκτημα του βακουφίου, που είναι ο μεγάλος αριθμός ακινήτων που διαθέτει και έτσι το εκμεταλλεύτηκαν, ενοικίασαν κάποιο από αυτά, κάνοντας μία νέα αρχή και επαγγελματικά. Επίσης, όσοι τενέδοι δεν είχαν περιουσία, επέστρεψαν στο νησί και βρήκαν εργασία σε τουρκικές τουριστικές επιχειρήσεις, καθώς οι αμοιβές είναι καλές. Την τελευταία πενταετία έχουμε την επιστροφή και κάποιων νέων στο νησί, οι οποίοι επενδύουν και αξιοποιούν τουριστικά τις περιουσίες των παππούδας, κάνοντας τις πασιόν και τουριστικά καταλύματα. Σημαντικό ρόλο έχει παίξει το γεγονός ότι οι Τούρκοι κάτοικοι βέβαια δεν ήταν έπικοι και αυτό συντέλησε στο να εξομαλυνθούν τα όποια ζητήματα υπάρχουν μεταξύ των δύο λαών. Και μάλιστα σήμερα συνυπάρχουν αρμονικά και όπου υπάρχει ανάγκη αλληλοποστηρίζονται μεταξύ τους και αλληλοβοηθιούνται. Το προηγούμενο χρόνο ξεκίνησε η ανακαίνιση του κεντρικού ιερού ναού της Κοιμήσεως Θεοτόκου του νησιού, με έξοδα του κυρίου Αθανάσιου Μαρτίνου, τον οποίο ευχαριστούμε και αισιοδοξούμε ότι το καλοκαίρι θα είναι έτοιμη. Μετά από συνεχείς ενέργειες και συνεργασίες της Εκκλησιαστικής Επιτροπής, των Συλλόγων στην Ελλάδα και της Ιεράς Μητρόπολης Σύμβρου και Τενέδου, θα ξεκινήσει σύντομα η ανακαίνιση της οικίας του ιερέα. Έπειτα από τελική της διαμόρφωση θα μπορέσει να στεγάσει τον ιερέα και όσους τενεδιούς επιθυμούν να επιστρέψουν. Στόχος μας είναι η επόμενη πενταετία να αξιοποιηθεί ένα μεγάλο οικόπεδο του Βακουφίου με την ανοικοδόμηση σπιτιών και δωματίων, τόσο προς στέγαση αλλά και προς επαγγελματική χρήση, για όσους επιθυμούν να γυρίσουν, ούτως ώστε μέσα στην επόμενη δεκαετία ο πληθυσμός των τενεδίων να έχει αυξηθεί και να υπάρχουν ευκαιρίες επιχειρηματικής δραστηριότητας από την αξιοποίηση των ακινήτων του Βακουφίου αλλά και της τουριστικής επιχειρηματικότητας που αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε άνθηση και διαρκής εξέλιξη στο νησί. Τέλος, τα τενεδιακά σωματεία στην Ελλάδα, με αφορμή το πανηγύρι της Αγίας Παρασκευής, διοργανώνουν εκδρομές, δίνοντας έτσι την ευκαιρία στους Έλληνες τενεδιούς να ανταμώσουν και να ενισχύσουν το ελληνικό στοιχείο. Να σταθώ σε αυτό το σημείο ότι τα τελευταία χρόνια είναι πολύ έντονη παρουσία νέων στο νησί και αυτό μας χαροποιεί ιδιαίτερα, γιατί συμμετέχουν στα κοινά, συμμετέχουν στους συλλόγους, συμμετέχουν στις εκδηλώσεις που κάνουμε. Τέλος, θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ. Κυρίως θέλω να ευχαριστήσω το Σύλλογο Εμβρίων που μας έκανε την τιμή να συμμετέχουμε στο συνέδριο, το Διοικητικό Συμβούλιο και κυρίως τον Γιώργο Παπαθεοδόρου. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Θα ήθελα και εγώ, κυρίες και κύριοι, με τη σειρά μου να ευχαριστήσω τους εκλεκτούς προσκεκλημένους, γιατί κατάφεραν μέσα από τις ομιλίες τους να κάνουν και μία ιστορική προσέγγιση και περιγραφή αυτού του αιχμηρού θέματος, αλλά να μας αναλύσουν όχι μόνο το χθες, αλλά και το αύριο. Και το αύριο νομίζω ότι κυριαρχεί στη φράση που είπαν τα παιδιά, ότι δεν θα ήθελαν να ονειρεύονται κάτω από κανέναν άλλον ουρανό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα δώσω το λόγο στον κύριο Κίμωνα Αθανασιάδη για να κάνετε τη σύνδεση με τον ελληνισμό της Διασποράς. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Παρασκευοπούλου, για την συμμετοχή σας. Το συνέδριο είναι πανηβριακό και είναι μια παγκόσμια συνάντηση των Ιμβρίων και των Τενεδίων. Δεν θα μπορούσε λοιπόν να είναι παγκόσμια χωρίς να λείπουν οι Ιμβροί και Τενέδοι του κόσμου. Θα πάμε στην Αυστραλία.
Θα ξεκινήσουμε με ένα βίντεο που μας έχει στείλει η Ιδρυακή Αδελφότητα Νότιας Αυστραλίας, την Αδελαΐδα. Ας το παρακολουθήσουμε και αμέσως μετά θα συνδεθούμε με τη Μελβούρνη, όπου θα μας περιμένει ο κύριος Γιώργος Ξινός, που είναι από την Ιδρυακή Κοινότητα της περιοχής. Ας δούμε το βίντεο, παρακαλώ. Καλησπέρα σας. On behalf of Wipro Satellite, I'd like to thank the Pan-Imbrian Association for bringing us together. My name is Ioannis Mitsoukos. I was born in Skinouti. It's an honor to be the current president. Καλησπέρα σας. Χαιρετώ όλους τους Συμβρίους, όπου και αν βρίσκονται. Να είναι όλοι καλά, πάντα υγεία και ευτυχία. Ονομάζομαι Βασίλης Μάντσος και το παρατσούκι γενικός. Καλησπέρα σας. Είμαι ο Άγγελος Κουρζώνης. Είμαι ο γραμματέας του Σύλλογου και είμαι από το Κλική. Το 2005 πήγαμε με τα παιδιά μου να πείσω τα παιδιά μου την Ήμπρο και την Κλική. Γεια σας. Hello, I'm Kerry, and my family is from Skinouti. I was lucky enough to go in 2014. My name is Tina. My family are from Skinouti and Turkey, and I was also lucky enough to go in 2014. Hello, my name is Vasilopula. My family is from Skinouti and Turkey, and I'm also in the current committee. Με λένε Κωνσταντίνα Τσιάρος και οι γονείς μου είναι από το Skinouti. I am Beck Peronis. My parents are from Skinouti and from Liki, and I've not yet been to Imbros but plan on coming soon. Hi, my name is Yannis Zounis and my family is from Hazelwood. I'm Nikos Zounis and we got the chance to go to Imbros in 2013 and hope to be back soon. Γεια σας, το όνομά μου είναι Γιώργος Τσακύρης, γεννήθηκα στο Λυκή. Έχουμε στην Αυστραλία τώρα από το 1968 και σας χαιρετάμε όλους. Γεια σας όλους, Γιάννης Παλιάρης από το Skinouti. Να είστε όλοι καλά. My name is Dionisia. My father is from Skinouti and mom's from Liki. Ονομάζομαι Ελένη Οικονόμου. Το πατρικό μου όνομα είναι Ελένη Κουσνού από το Skinouti. Ο Σύλλογος της Συμβριακής Αδελφότητας Νοτιού Αυστραλίας ιδρύθηκε το 1968. Μέσω διάφορων δραστηριότητων και εκδηλώσεων προσπαθούμε να συνεχίζουμε το πατροπαράδειτα αιτήματα του νησιού μας. Τη δεκαετία του 90 είχαμε συγκεντρώσει αρκετά χρήματα για να μπορέσουμε να αγοράσουμε το δικό μας κτίριο στην πόλη της Αδελαΐδας. Στις 11 Νοεμβρίου 1996 είχαμε τη μεγάλη ευλογία να τελέσει το αγιασμό του χώρου αυτού ο Σεπτός Πατριάρχης μας, κύριος Βαρθολομαίος, κατά την επίσκεψή του στην Αδελαΐδα. Ο χώρος αυτός ονομάστηκε το Σπίτι των Εμβριών. Μέσα σε αυτό το χώρο η αδελφότητά μας οργανώνει οικογενειακές εκδηλώσεις όπως την εορτή του πατέρα ή της μητέρας. Επίσης, διοργανώνουμε εκδηλώσεις και εράνους για την Ήμπρο, όπως το σχολείο και την ανακαίνιση εξοπλισιών. Επιπλέον, διοργανώνουμε εκδηλώσεις προς όφελος μη κερδοσκοπικούς σκοπούς, όπως το καρκίνο του παιδικού νοσοκομείου και βοηθούμε στις διάφορες δραστηριότητες της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αυστραλίας. Τη δεκαετία του 90 ιδρύσαμε τη δική μας ποδοσφαιρική ομάδα με την ονομασία Ήμπρος. Η ομάδα αυτή έγινε αφορμή να αρχίσουν να ρωτούν για το νησί μας. Η πιο επιτυχημένη εκδήλωσή μας είναι το πανηγύρι της Κουρκούτα. Οι ετοιμασίες αρχίζουν από βραδύ. Την επόμενη οργανώνουμε αρτοκλασία στην εκκλησία της ενορίας μας του προφήτου Ηλία. Υπερηγείας των απανταχού της γης Εμβρίων και μνημόσυνο υπεραναπαύσεως. Στο τέλος της Θείας Λειτουργίας, ο επίσκοπος μας μαζί με τους κληρικούς ευλογούν την τράπεζα, ενώ όλοι περιμένουμε να φάμε την νόστιμη κουρκούτα που οι έμπειροι μάγειροι έχουν ετοιμάσει. Εμείς οι Ήμπροι της Νοτιού Αυστραλίας ελπίζουμε ότι αυτό το συνέδριο θα αποτελέσει αφορμή για ένα καλύτερο μέλλον επικοινωνίας, διαλόγου και ενημερώσεως. Σας ευχαριστούμε και θα προσπαθήσουμε εμείς οι λίγοι σε αριθμό, πάνω από 300 άτομα και από 4 γενιές, αλλά γνήσιοι Ήμπροι, να οργανώσουμε μια εκδήλωση κάθε χρόνο με το σχολείο μας στην Ήμπρο. Ένα από τα θέματα που πολλοί από τα μέλη του συλλόγου μας πάντα ρωτούν είναι πώς θα μπορέσουμε εμείς οι Ήμπροι της Διασποράς να εξασφαλίσουμε ελληνική υπηκότητα. Η Ιμβριακή Αδελφότητα Αδελαΐδας Νοτιού Αυστραλίας εξφράζει θερμές ευχαριστίες προς τον αυτού Θεοτάτη Παναγιώτατα, τον Οικουμενικό Πατριάρχη Κωνσταντινούπολης κύριο Βαρθολομαίο
και τον περιμένουμε να το δούμε στην Αυστραλία. Τις θερμές ευχαριστίες στον Πρόεδρο Γιώργο Παπαθεοδόρου, τα δραστήρια μέλη του Συλλόγου Εμβρίων, την Οργανωτική Επιτροπή, τους χορηγούς και τους υποστηρικτές που διοργανώνουν αυτό το πανεμβριακό συνέδριο Ήμβρος και Τένεδος, Νόστος και Προπτική. Κύριε Παπαθεοδόρου, καταγράφουμε την διάθεση των Ιμβρίων από την Αδελαΐδα να κάνουν μια εκδήλωση κάθε χρόνο για τα σχολεία της Ήμβρου. Έτσι, μην το ξεχάσουμε, τους το θυμίσουμε δηλαδή. Πάμε τώρα στην Μελβούρνη. Εκεί μας περιμένει ο κύριος Γιώργος Ξινός, με μια ωραία παρέα. Γεια σας από την Ελλάδα. Γεια σας, καλημέρα. Σας ακούμε. Είμαι ο Γιώργος Ξινός. Είμαι ο Γιώργος Ξινός, μέλος του Συμβουλίου του Συλλόγου μας. Σας στέλνω τα συγχαρητήριά μας για ένα τόσο εντυπωσιακή συνεδρίαση. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που βρισκόμαστε και εμείς εδώ και μπορούμε να το παρακολουθήσουμε. Ασφαλώς, μαζί σας είμαστε σε αυτό το σπουδαίο το έργο και επιθυμούμε να συνεχίσετε να επικοινωνείτε μαζί μας για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε και εμείς με το έργο αυτό που κάνετε. Η αγάπη μας σε όλους σας. Καλή συνέχεια να έχετε. Γεια σας από μένα. Εγώ εδώ ο πρόεδρος του Συλλόγου Εμβρίων Μελβούρνης, λέγομαι Θανάσης Πινήρου και εγώ τα συγχαρητήριά μου στο Πανεμβριακό Συνέδριο που διοργανώσανε τόσο σπουδαία και μας δώσανε την ευκαιρία να σας παρακολουθάμε και εσείς εμάς και καλή συνέχεια. Τα συγχαρητήρια σε όλους. Όπου και αν βρίσκονται. Έχουμε πολλά να πούμε για την Ήμβρο. Θα είμαστε πιο οργανωμένοι την άλλη φορά. Τους χαιρετισμούς μας στον Παναγιώτατο και θα τον έχουμε πολύ σύντομα κοντά μας. Γεια σας από μένα. Ζηνοβία λέγουμε εγώ, καταγωγή και εγώ από το Σχοινούδι. Είναι υπέροχα να βλέπεις τη διασπορά των Ιμβρίων να συγκεντρώνεται, να συνεργάζεται για τη μικροζωία του νησιού μας. Ας ελπίσουμε ότι είναι η αρχή των σχέσεων συνεργασίας μεταξύ όλων μας. Παναγιώτατε, ανυπομονούμε να σας δούμε στις ακτές μας εδώ στην Αυστραλία. Δεν έχει απομείνει πολύς χρόνος πια. Με το καλό να έρθετε να τα πούμε από κοντά και έχουμε σε όλους μια παραγωγική συνάντηση. Καλημέρα σας. Με λένε Θανάση Παγιτοπούλου. Η γιαγιά και ο παππούς μου είναι από την Ήμβρο, από το χωριό Σχοινούδι και είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι εδώ σήμερα μαζί με όλους τους Ήμβριους από όλο τον κόσμο. Μπράβο, Λεβέντη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, αγαπητέ Παναγιώτατε, κυρίες και κύριοι. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που παίρνουμε μέρος σε αυτό το σπουδαίο έργο που γίνεται σήμερα στην Αθήνα. Εκτιμούμε πολύ την πρόσκληση να πάρουμε μέρος. Συγχαρητήρια επίσης στους προηγούμενους ομιλητές. Πιστεύω ότι η γνώση είναι ανεκτήμητη και αυτή η γνώση πιστεύω πρέπει να περάσουμε στις επόμενες γενιές. Είναι ένας από τους στόχους μας εδώ στη Μελβούρνη, λόγω ότι είμαστε μακριά και δεν είναι τόσο εύκολο για τα παιδιά μας εδώ να επισκέφτονται την Ήμβρο. Αλλά πιστεύω αν μπορούμε με κάποιο τρόπο να μεταφέρουμε τη γνώση, την ιστορία της Ήμβρου μας και την αγάπη που έχουμε, πιστεύω όλοι μας, για την Ήμβρο, θα είναι ένα μεγάλο κατόρθωμα. Είχα δύο λόγια επιπλέον. Ήμουν τυχερή όταν ήμουν στην Αθήνα. Είχα την ευκαιρία να πάω στην Ήμβρο και να την γνωρίσω για πολλά καλοκαίρια. Και είναι κάποιες αναμνήσεις που είναι αξέχαστες. Νομίζω ότι ξέχασα να συστηθώ. Είμαι η κυρία Κυλαφιατή, γενική γραμματέας του Συλλόγου εδώ και είμαι από το Σχοινούδι.
Τέλος, αγαπητέ Παναγιώτετε, ανυπομονούμε να σας δούμε εδώ, να σας καλωσορίσουμε και να σας ακούσουμε από κοντά. Πολλά φιλιά. Γεια σας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Κρατάμε αυτό που είπατε για τη γνώση, γιατί αυτό είναι το βασικό. Να μεταλαμπαδεύσουμε τη γνώση στις επόμενες γενιές. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να πάρουμε υπόψη μας ότι υπάρχει μια διαφορά ώρας, γι' αυτό έχουμε την Αυστραλία εδώ και μπορεί να μην ταιριάζει τόσο πολύ με την ενότητα που συζητούσαμε, αλλά νομίζω πως δώσανε αυτό που ίσως είχαμε χάσει μέχρι τώρα. Έτσι. Μας δώσαν τη ζωντάνια των ανθρώπων που είναι εκεί, μακριά μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και από την Μελβούρνη θα πάμε στο Σίδνεϊ. Μας έχουν ετοιμάσει εκεί οι συμπατριώτες ένα βίντεο. Ας το δούμε. Καλησπέρα από το Σίδνεϊ της Αυστραλίας. Σας μιλάμε εκ μέρους της New South Wales Imbrian Benevolent Society. Η Επιτροπή ιδρύθηκε 1972. Οι αρχικοί μετανάστες ήθελαν να δημιουργήσουν μια κοινωνία ως σύστημα αμοιβαίας υποστήριξης. Εφτάσανε σε μια ξένη χώρα που αντιμετωπίσαν πολλές προκλήσεις. Ας μην ξεχάσουμε το γεγονός ότι για τους περισσότερους από αυτούς η εγκατάλειψη της πατρίδας τους δεν ήταν η επιλογή. Έτσι βρεθήκαν σε μια ξένη χώρα προσπαθώντας να μιλήσουν και να καταλάβουν μια ξένη γλώσσα με λίγα ή καθόλου χρήματα για να ξεκινήσουν μια νέα ζωή. Η διατήρηση των παραδόσεων των φίλων και των αναμνησέων της πατρίδας τους ήταν η ύψιστη προτεραιότητά τους. Θεωρήσαν ότι θα μπορούσαν να το πετύχουν αυτό δημιουργώντας μια επιτροπή η οποία με τη σειρά της θα διοργανώνανε εκδηλώσεις και γιορτές όπως γιορτάζανε στην πατρίδα τους. Με αυτόν τον τρόπο θα μπορούσαν να δεθούν και να παραμείνουν συνδεμένοι με τους συμπατριώτες τους εμβριούς. Και αυτό ακριβώς έκαναν. Οργανώσανε χορούς, πικνίκς, εκδρομές με λεωφορεία και πάντα ένα πανηγύρι κάθε χρόνο όπου απολαμβάνανε την κορκούτα τους και γυρνούσαν την εικόνα της Παναγίας στην εκκλησία. Αγοράσανε κτίριο το 1995 και το χρησιμοποιούν σύλλογο για συναντήσεις και συγκεκροτήσεις. Η Επιτροπή διοικείται σήμερα κυρίως από νεότερους απογονούς των αρχικών μέλων, ενώ κάποια από τα αρχικά μέλη βοηθάνε να διατηρηθούν οι παραδόσεις ζωντανές. Αυτή τη στιγμή έχουμε 8 μέλη της Επιτροπής. Έχουμε περίπου 200 ύμβριους στο Σίδνεϊ. Κάνουμε δωρεές σε διάφορους οργανισμούς όταν είναι δυνατόν. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε δωρεά στο σχολείο στην Ύμβρο όταν μπορούμε για να έχουν τα παιδιά της Ύμβρου τις ευκαιρίες που έχουν τα δικά μας τα παιδιά. Οι Ύμβροι στο Σίδνεϊ είναι πολύ ευχαριστημένοι που θα έρθει ο Πατριάρχης στην Αυστραλία. Ο σύλλογος μας έχει κανονίσει να έχουμε φαγή στις 11 Οκτωβρίου. Τον περιμένουμε με πολύ έξαψη. Ως μέλη της Επιτροπής και παιδιά των μεταναστών που ήρθαν στην Αυστραλία, μεγαλώσαμε ακούγοντας τόσες πολλές ιστορίες για τα παιδικά τους χρόνια και οι ζωές τους στην Ύμβρο. Η σχέση τους με την πατρίδα τους δεν έπαψε ποτέ να υφίσταται και εξακολουθάει να είναι πολύ ισχυρή εξέχαστες αυτού. Αισθανόμαστε πολύ συνδεμένοι με την Ύμβρο και είμαστε πολύ περήφανοι που μπορούμε να πούμε ότι υμβριακή καταγωγή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Οκουμούση, συνέδριο χωρίς στενεδιούς δεν γίνεται. Γι' αυτό και εμείς θα πάμε τώρα στη Μελβούρνη για να δούμε τους στενεδιούς εκεί. Πάμε στην Μελβούρνη, στην κυρία Κατερίνα Κανδύ Γεωργουδάκη, η οποία είναι πρόεδρος της Αδελφότητας Στενεδίων Μελβούρνης. Γεια σας από την Αθήνα. Καλησπέρα σας από Μελβούρνη.
Είμαστε πολύ χαρούμενοι που μας δίνετε την ευκαιρία να πούμε και εμείς την καλησπέρα. Είμαι η Κατερίνα από το Σύλλογο Τενεδιών Μελβούρνης, ο μόνος σύλλογος στην Αυστραλία. Εκ μέρους του Συμβουλίου και των μελών θέλουμε να απευθυνθούμε σε εσάς με ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Παναγιώτατο και σεβασμιότατο Μητροπολίτη. Καλώς να τους δεχτούμε, τους επίσημους καλεσμένους και όσοι άλλοι εισβάλλανε σε αυτό το συμπόσιο. Ένα μεγάλο ευχαριστώ που μας δίνετε την ευκαιρία στην μακρινή Αυστραλία και δεν μας ξεχάσατε. Για την προσπάθεια για τα νησιά μας που δεν τα ξεχνάμε. Περιμένουμε με αγωνία να δούμε από κοντά το Παναγιώτατο και με τη συνοδεία του. Ο σύλλογος μας έχει ιδρυθεί 11 Νοεμβρίου 1972. Πρωτοβουλία ήταν του Νίκου Γερινάκη με άλλα 12 άτομα. Ήτανε περίπου 400 μέλη όταν ιδρύθηκε και κάθε 3 μήνες περίπου κάνανε χορό και συναντιόμασταν εκεί πέρα. Ήμασταν νέοι τότε. Τώρα βρισκόμαστε ακόμη με 280 μέλη και συνεχίζουμε να αγωνιζόμαστε. Κάνουμε χορούς μόνο 2 φορές το χρόνο. Πρωτοχρονιάτικο Ρεβεγιόν και της Αγίας Παρασκευής. 1 φορά το χρόνο γενική συνέλευση με καφέ και γλυκά. Κάνουμε εκδρομές, εκτός Μελβούρνης βέβαια. Το 2014 είχαμε οργανώσει εκδρομή στην Ελλάδα και στην Τουρκία. Μη παραλείψω να σας πω ότι οι πρώτοι τενεδιοί που ήρθαν στην Αυστραλία το 1904 μέσω Αιγύπτου. Πολλούς χαιρετισμούς σε όλους τους συμμετέχοντες και ευχαριστούμε που μας δίνετε την ευκαιρία να εισβάλλουμε και εμείς σε αυτή την συγκέντρωση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και με τη χαρά μας θα δεχτούμε τους επίσημους. Ευχαριστώ, καληνύχτα. Ευχαριστούμε την κυρία Κατερίνα από τη Μελβούρνη. Καλή σας νύχτα. Καληνύχτα. Bye. Σε αυτό το σημείο έχουμε ολοκληρώσει την πρώτη ενότητα των εργασιών του συνεδρίου που έβαλε το πλαίσιο για τις επόμενες 2 ενότητες.